Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Θα ξεκινήσω με μια φρέσκια είδηση. Πόσοι από εσάς είναι ταύροι? Κανένας? Αγαπητέ ταύρε, η μέρα θα είναι γεμάτη κούραση και άγχος, γιατί οι υποχρεώσεις που θα έχεις θα είναι μεγάλες. Πρέπει να δεις πολλές καταστάσεις με τη ψυχραιμία για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις στα διάφορα προβλήματα. Θα μπεις σε σκέψεις για την επίλυση πολλών θεμάτων που σε προβληματίζουν εδώ και πολύ καιρό. Δεν ξέρω, εγώ το πιστεύω. Καλά κάνεις και το πιστεύεις. Εγώ το πίστεψα ήδη. Θα μου πεις να το πιστεύεις στο τέλος της διάλεξης. Ωραία. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, αν πρέπει να το πιστέψω. Η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Καστανάς ήρθε σήμερα εδώ για να μας βάλει σε πολλές σκέψεις. Και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Άρα, θέλω δεν θέλω, κάπου υπάρχει μια αλήθεια σε αυτή την παραγραφούλα. Κάπου υπάρχει μια αλήθεια. Για όσους δεν τον γνωρίζετε, ο κύριος Καστανάς, εκτός από καθηγητής της Σχολής Μηχανικών, είναι πτυχιούχος του Τμήματος Φυσικής του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές στην αστροφυσική στο Πανεπιστήμιο της Αγγλίας Queen Mary, όπου και αρίστευσε. Σήμερα θα μας πει όλη την αλήθεια για την αστρολογία. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τον απολαύσουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε τόσο πολύ κόσμο. Πραγματικά δεν το περίμενα. Είναι ένα θέμα τελικά που απασχολεί αρκετούς. Και πώς άλλωστε να μην σας απασχολεί, αφού κάθε μέρα έχουμε για την αστρολογία, τηλεόραση, ίντερνετ, περιοδικά, τα πάντα, να μας βομβαρδίζουν. Χαίρομαι πολύ που έχω περσινούς φοιτητές εδώ, μου είχατε λείψει ομολογώ. Και είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που σας έχω εδώ. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε από την αρχή. Πρώτα απ' όλα, θα μιλήσω για την αστρολογία. Να ρωτήσω, για να έχουμε μια ιδέα για το κοινό. Ποιοι, ναι, σχεδόν. Εγώ με τον πω. Εντάξει. Ποιοι από εσάς δεν πιστεύουν καθόλου στα ζώδια? Θεωρούν δηλαδή ότι είναι ένα μεγάλο παραμύθι. Καθόλου. Καθόλου. Όχι, δεν είναι καθόλου. Ωραία. Κατεβάστε. Όσοι από εσάς δεν πιστεύουν πάρα πολύ, αλλά κάποια γενικά χαρακτηριστικά των ζωδίων θεωρούν ότι ισχύουν. Δεν μας τα. Πάμε. Όχι, είναι κι άλλοι. Ορίστε. Και πόσοι από εσάς πιστεύουν αρκετά. Σαμποτάζ. Πόσοι από εσάς πιστεύουν αρκετά στην αστρολογία, δηλαδή. Ωραία. Ένας μόνο. Τους πόσους είναι? Δύο. Και διαβάστε συχνά, φαντάζομαι, το ζώδιό σας, τις προβλέψεις μας λένε στην κλειστή αστρολογία. Ωραία. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω. Καταρχήν, σε πολλούς έκανε εντύπωση ότι αυτή τη διάλεξη την κάνει ένας αστροφυσικός. Του λέγανε πολύ καλά, εσύ είσαι αστροφυσικός. Γιατί πας να μιλήσεις για την αστρολογία, που είναι κάτι τελείως άλλο? Υπόσχομαι, στο τέλος έχω ένα slide που θα δώσω την απάντηση σε αυτό ακριβώς το ερώτημα. Είναι μόνο μία εικόνα. Με μία εικόνα μόνο μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό το ερώτημα. Αλλά θα σας κρατήσω σε αγωνία και πάμε να ξεκινήσουμε, όπως είπα, από την αρχή. Τι είναι καταρχήν η αστρολογία? Έτσι, για να συνεννοούμαστε λιγάκι. Η αστρολογία είναι ένα σύστημα ιδεών, το οποίο τι μας λέει? Μας λέει ότι οι θέσεις των ουρανίων σωμάτων επηρεάζουν με κάποιο τρόπο το χαρακτήρα μας, τη στιγμή της γέννησης, επηρεάζουν το παρόν μας και το μέλλον μας. Εγώ σήμερα θα επιχειρήσω να απαντήσω σε αυτά τα ερωτήματα. Δηλαδή, πρώτον, πώς προέκυψαν αυτές οι ιδέες, αυτές οι παράξενες ιδέες, πώς πρωτοξεκίνησαν. Δεύτερον, ποια είναι η εικόνα του κόσμου σύμφωνα με την αστρολογία. Πώς βλέπει δηλαδή η αστρολογία τον κόσμο μας? Αυτό το λέω το κοσμοείδωλο της αστρολογίας. Τρίτον, και σημαντικότερο, και ο λόγος που είμαι εγώ εδώ και σας το λέω σήμερα αυτό, η επιστημονική κριτική. Ευσταθούν οι ισχυρισμοί της αστρολογίας? Ναι, όχι, λίγο, πολύ. Θα τα δούμε αυτά με μεγάλη λεπτομέρεια. Και τέταρτο, εκείνο που θέλω και την συνεισφορά στη συζήτηση όσων είναι από κοινωνικές επιστήμες, γιατί υπάρχει η πίστη στην αστρολογία? Γιατί ο κόσμος πιστεύει στην αστρολογία? Βασίζεται σε κάποια στοιχεία, σε κάποιες μελέτες ή είναι κάτι άλλο? Αυτό θα το συζητήσουμε στο τέλος, όταν θα σας έχω πει πρώτα όλα τα άλλα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είναι καλοκαίρι, είστε στην ακρογιαλιά, παίζουμε
κιθάρα εδώ με τον φίλο μου τον Ορέστη. Και σηκώνετε το κεφάλι και βλέπετε άπειρα ουράνια φώτα. Πάρα πολλά φωτεινά σημεία στον ουρανό. Είναι περίπου 2.500 σε μια καθαρή νύχτα. Πείτε μου, τι είναι αυτά? Ο τελευταίος. Σωστά. Λοιπόν, λέει είναι ήλιοι. Και πλανήτες. Πλανήτες, από αυτά τα 2.500 που βλέπουμε, είναι 1, 2, 3. Το πολύ. Τα πιο πολλά είναι ήλιοι, δηλαδή σώματα σαν τον ήλιο μας, τεράστια, που όμως βρίσκονται τόσο μακριά που φαίνονται σαν κουκκίδες. Σκεφτείτε πόσο μακριά πρέπει να είναι ένας ήλιος για να φαίνεται τόσο απειροστά μικρός. Ενδεικτικά σας λέω ότι ο πιο κοντινός τέτοιος ήλιος βρίσκεται σε απόσταση 4 ετών φωτός. Δηλαδή θα έπρεπε να ταξιδεύεις επί 4 χρόνια με την ταχύτητα του φωτός για να φτάσεις στο κοντινότερο από αυτά. Ναι, είναι αποστάσεις που δεν μπορούμε να τις συλλάβουμε. Αλλά εν πάση περιπτώσει το νόημα είναι ότι επειδή ακριβώς είναι τόσο μακριά, φαίνεται σαν τα σχήματά τους να μένουν σταθερά. Δηλαδή δεν επηρεάζει η κίνηση της γης, ας πούμε τη θέση των αστερισμών. Να εξηγήσω ότι είναι αυτό λιγάκι, γιατί θέλω να τα ορίσω όλα σήμερα. Δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό καλά από πίσω. Θα σας εξηγήσω τι είναι για όσους δεν βλέπετε, είναι animation, δεν μπορούσα να ανοίξω την κοντινότητα. Λοιπόν, βλέπετε έναν αστερισμό που είναι σαν ένα W ή σίγμα ή μη, ανάλογα πώς το βλέπεις, ο οποίος ενιαίος κινείται στον ουρανό. Δηλαδή είναι σαν όλος ο ουρανός μαζί να κάνει μια περιστροφική κίνηση. Όλος ο ουρανός μαζί. Τα σχήματα αυτά μένουν σταθερά. Και αυτά τα σχήματα τα οποία μένουν σταθερά τα ονομάζουμε αστερισμούς. Αυτό για παράδειγμα είναι ο αστερισμός της Κασιόπειας. Και θα μου πείτε, γιατί γυρνάει αυτό το πράγμα, γιατί αυτή η ζωγραφιά που βλέπουμε στον ουρανό φαίνεται να περιστρέφεται, για ποιο λόγο? Είναι πάρα πολύ απλό. Ξέρει κανείς την απάντηση? Ναι, περιστρέφεται η γη. Ακριβώς, γιατί περιστρέφεται η γη γύρω από τον άξονά της και έχουμε την ψευδαίσθηση ότι όλα τα άλλα γυρίζουν. Και μάλιστα αυτό που είναι πολύ ωραίο είναι ότι εάν πάρετε μια φωτογραφία μακράς έκθεσης, δηλαδή ανοίξετε ας πούμε το κλίστρο και το αφήσετε να παίρνει φως για 30 λεπτά περίπου, με προσανατολισμό προς τον πολικό αστέρα που είναι εδώ, θα δείτε ότι όλος ο ουρανός περιστρέφεται γύρω από αυτό το κεντρικό σημείο. Γιατί όλος ο ουρανός περιστρέφεται γύρω από αυτό το κεντρικό σημείο? Διότι ο άξονας της γης κοιτάει προς τον πολικό αστέρα. Άρα η θέση του πολικού αστέρα δεν αλλάζει ποτέ. Αλλά επειδή περιστρέφεται η γη, όλα τα άλλα γύρω από τον πολικό αστέρα φαίνεται να κάνουν κύκλους. Αλλά ενιαία. Αυτό θέλω να το τονίσω πάρα πολύ. Ενιαία. Όλοι οι αστερισμοί μαζί. Δηλαδή το W γυρνάει, εντάξει, μετά μοιάζει λίγο με μη, επειδή έχει γυρίσει, αλλά αυτή η απόσταση μεταξύ των άστρων μένει σταθερή. Τουλάχιστον για τη ζωή μας, για τη ζωή των εγγονών μας, των εισεγγονών μας κτλ. Για πάρα πολλά χρόνια. Για τα τελευταία 2.500 χρόνια φαντάζομαι. Παραπάνω. Ξέρω που το πάτε. Θα φτάσω εκεί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από το πώς ξεκίνησε αυτή η πολύ παράξενη ιδέα της αστρολογίας. Πρέπει να πάμε πίσω στη Μεσοποταμία. Τρίτη χιλιετία π.Χ. Εκείνη την εποχή, οι λαοί της Μεσοποταμίας έχουν θεοποιήσει τον ουρανό. Θεωρούν ότι τα άστρα είναι θεοί. Και πώς άλλωστε να μην το θεωρούν αυτό το πράγμα? Εκείνη την εποχή δεν γνώριζαν σχεδόν τίποτα για τον ουρανό. Έβλεπαν άπειρα φωτεινά σημεία να ανατέλουν και να δίουν και να μην μπορούν να τα εξηγήσουν με τίποτα. Δεν θύμιζαν τίποτα από αυτά που βλέπουμε καθημερινά στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας. Επομένως, άρχισαν να τα θεοποιούν. Θα ανέβαινε λοιπόν τότε ο ιερέας, ο αστρολόγος ιερέας της εποχής, θα ανέβαινε στην κορυφή αυτών των Ζιγκουράτ, των λαών αυτών, ναοί είναι αυτά στην ουσία, ναοί λατρείας με τελετές και τέτοια, και θα παρατηρούσε τα άστρα. Θα σημείωνε τις θέσεις των άστρων με τεράστια λεπτομέρεια. Οι Βαβυλώνοι ήταν εξαιρετικοί σε αυτό. Και εκείνη την εποχή που το κάνανε αυτό, συνειδητοποίησαν επίσης ότι άλλοι αστερισμοί κυριαρχούν, ας πούμε, την άνοιξη στον ουρανό και άλλοι αστερισμοί κυριαρχούν το χειμώνα. Για παράδειγμα, το χειμώνα βλέπανε τον αστερισμό του Οριώνα, πολύ έντονα. Το καλοκαίρι βλέπανε τον Τοξότη και τον Σκορπιό. Έτσι λοιπόν, συνειδητοποίησαν ότι εκεί πάνω υπήρχε ένα ουράνιο ημερολόγιο. Δηλαδή, εάν το παρατηρούσες, θα μπορούσες αμέσως να πεις σε ποια εποχή βρίσκεσαι και ποια εποχή θα έρθει.
Υπήρχε λοιπόν ήδη το προφητικό στοιχείο μέσα στη μελέτη του ουρανού. Αν βάλετε λοιπόν μέσα για το γεγονός ότι όλα αυτά τα λάτρευαν ως θεότητες, δεν θέλει πολλή προσπάθεια για να φτάσουν στην αστρολογία. Προχωράμε λοιπόν γρήγορα. Πάμε στον 7ο αιώνα π.Χ. Τώρα είμαστε στη Βαβυλώνα και εκεί πέρα εμφανίζονται για πρώτη φορά ιστορικά προφητικές πλάκες βασισμένες στη μελέτη των άστρων. Αυτές οι προφητικές πλάκες βέβαια δεν αφορούν το άτομο, δεν είναι το ατομικό οροσκόπιο που όλοι ξέρουμε σήμερα, αφορούν γενικά την ευημερία του κράτους, το βασιλιά, μέχρι εκεί φτάνουμε, το βασιλιά, το αν θα έχει καλή σοδιά, αν θα έχει βροχές κτλ. Πολύ γενικές προφητείες σχετικά με την ευημερία του κράτους. Πάμε τώρα να δούμε λίγο αυτό το πάνθεον των μεσοποταμιακών λαών. Ο ήλιος και η σελήνη, όλες οι φυσιολατρικές θρησκείες έχουν τον ήλιο και τη σελήνη σε περίοπτη θέση. Ήταν οι κορυφαίες θεότητες και μάλιστα αυτό που σας έδειξα πριν είναι ένας ναός αφιερωμένος στο θεό της σελήνης. Συν, όπως τον λέγανε τότε. Και από εκεί και πέρα είπα ότι ο ουρανός είναι γεμάτος με άστρα που είναι πάρα πολύ μακριά κτλ. Και η εικόνα μένει αμετάβλητη. Ναι, αλλά υπήρχαν κάποια σημεία, πολύ μυστήρια, αυτά που είπε ο κύριος Κόκας πριν, πάρα πολύ μυστήρια, τα οποία φαινόταν να κινούνται σε σχέση με αυτό το υπόβαθρο, σε σχέση με αυτή τη ζωγραφιά που υπήρχε από πίσω. Επειδή λοιπόν πλανούνταν σε σχέση με το υπόβαθρο, τα ονόμασαν πλανήτες. Οι πλανήτες λοιπόν ήταν θεότητες, ήταν οντότητες για τους Βαβυλωνίους, τις οποίες λάτρευαν και να η κίνηση που σας λέω. Βλέπετε πίσω, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, υπάρχει και το background των αστέρων, οι απλανείς αστέρες, ας το πούμε, και μπροστά βλέπετε ότι ο πλανήτης αυτός κινείται σε σχέση με το υπόβαθρο. Αυτό βέβαια δεν γίνεται μέσα σε μια νύχτα, γίνεται με το πέρασμα πολλών ημερών. Έτσι. Και βλέπετε, κάνει και αυτός είναι ο Άρης, κάνει και αυτή την περίεργη κίνηση, που πολλούς τους εντυπωσιάζει, τους ταπώνει, θα εξηγήσω την είναι πάρα πολύ απλό. Ανάδρομη κίνηση, ενώ πηγαίνει προς τη μία πλευρά, κάνει ανάδρομη, πάει πίσω και ξαναφεύγει μπροστά. Σας το λένε καμιά φορά οι αστρολόγοι για να σας ταμπόσουν, αλλά θα εξηγήσω, είναι τόσο αστείο το γιατί είναι η ανάδρομη κίνηση έτσι όπως είναι, που νομίζω θα έχει πολύ πλάκα να το πούμε. Λοιπόν, το πάνθεον των Βαβυλωνιακών θεών. Τώρα δεν θα τους πω όλους, αλλά ενδεικτικά αναφέρω ότι ο πλανήτης Αφροδίτη, για παράδειγμα, συνδέθηκε με τη θεά Ιστάρα των Βαβυλωνίων, που ήταν η θεά της ομορφιάς, της νιώτης, του έρωτα, του πάθους κτλ. Πάω κάτω-κάτω, ο Χρόνος, επειδή άλλαζε αργά τη θέση του στον ουρανό, συνδέθηκε με το θεό Νινούρτα, ο οποίος ήταν ο θεός του χρόνου, της λογιότητας, των γυρατιών κτλ. Το γεγονός ότι αυτά τα ονόματα αντιστοιχούν σωστά και στο δεκάθεο, στους ελληνικούς θεούς, δεν είναι σύμπτωση. Οι Έλληνες πήρανε αυτές τις ιδιότητες και συνέδεσαν τους δικούς τους θεούς με αυτούς τους πλανήτες, παίρνοντας την ιδέα από τους Βαβυλωνίους. Εντάξει. Ωραία. Προχωράμε λοιπόν. Είμαστε τώρα στο βασίλειο του Ναβουχοδονόσορα, στη Βαβυλώνα, και εκεί πέρα πια οι αστρολόγοι εστιάζονται στους ζωδιακούς αστερισμούς. Όπως σας είπα πριν, στον ουρανό μπορείτε να δείτε πάρα πολλά σχήματα. Τα φτιάχνουμε με το νου μας. Ενώνουμε τις τελίτσες και λέμε να ένα W, ας πούμε. Λοιπόν, εκείνη την εποχή άρχισαν να δίνουν μεγάλη σημασία σε κάποιους αστερισμούς, οι οποίοι ήταν σε μια στενή λωρίδα του ουρανού. Σε μια πολύ συγκεκριμένη στενή λωρίδα του ουρανού. Αυτοί οι αστερισμοί είναι αυτοί που λέμε ότι ανήκουν στον ζωδιακό κύκλο. Τα ζώδια που ξέρετε. Εκείνη την εποχή είχαν βγάλει στην αρχή 18, μετά έγιναν 12, βγήκε και ο κρυός που στην αρχή δεν υπήρχε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ο λόγος που διάλεξαν αυτή τη στενή λωρίδα του ουρανού είναι επειδή οι πλανήτες, ο ήλιος, η σελήνη κτλ. Όλα φαίνονται να κινούνται πάνω σε αυτή τη λωρίδα του ουρανού. Δεν θα δεις ποτέ τον Άρη εκεί και την Αφροδίτη εκεί. Όλα φαίνεται να κινούνται πάνω σε μια λεπτή λωρίδα. Το οποίο για την εποχή ήταν μεγάλο μυστήριο. Γιατί όμως κινούνται όλα πάνω σε μια λεπτή λωρίδα? Η εξήγηση είναι πάρα πολύ απλή, αν σκεφτείς πως είναι το ηλιακό μας σύστημα. Είναι στο κέντρο ο ήλιος και γύρω, στο ίδιο επίπεδο, είναι όλοι οι άλλοι πλανήτες. Στο ίδιο επίπεδο. Δεν είναι ένας εδώ κι άλλος εδώ, όλα γυρίζουν στο ίδιο επίπεδο. Είναι σαν να έχουμε πάρει ένα τραπέζι, να έχουμε καρφώσει στο κέντρο τον ήλιο και με σκοινιά να έχουμε συνδέσει μπύλιες, οι οποίες γυρνάνε γύρω-γύρω. Περίπου στο ίδιο επίπεδο.
Γι' αυτό λοιπόν, όταν τα βλέπουμε αυτά από την οπτική γωνία της Γης, μας φαίνεται σαν όλα να κινούνται περίπου σε μια στενή λωρίδα. Αυτή λοιπόν η λωρίδα, όπως είπα, πήρε διαστάσεις θεϊκές για τους Βαβυλωνίους. Μάλιστα τη λέγανε οδό του Ενλήλ, πάλι θεός Ενλήλ. Και κάθε αστερισμός που υπήρχε μέσα σε αυτή τη λεπτή λωρίδα πήρε ένα αστρολογικό χαρακτήρα, ψυχολογικό χαρακτήρα δηλαδή, βάσει του σχήματος που είχε. Για παράδειγμα, όταν βλέπανε τον Ζυγό, λέγανε αντιπροσωπεύει την ισορροπία, την κρίση, τις αποφάσεις κτλ. Μια δυσκολία στις αποφάσεις κτλ. Για την Παρθένο, που ήταν νεαρά κοπέλα, λέγανε η γονιμότητα. Για τον Λιοντάρι, λέγανε η ηγετικότητα, εξωστρέφεια, δύναμη, ισχύς κτλ. Πάμε τώρα στους Έλληνες. Θέλω να φύγω λίγο γρήγορα από την ιστορική αναδρομή για να πάμε στον πυρήνα της συζήτησης. Οι Έλληνες, όπως γνωρίζετε, ήταν πολύ ένθερμοι μελετητές του ουρανού. Θα αναφέρω τον Θαλίτο Μιλήσιο, ο οποίος μάλιστα ήταν από τους πρώτους εκείνους φιλοσόφους που προσπάθησαν να εξηγήσουν τη φύση χωρίς την επίκληση υπερφυσικών στοιχείων. Ήταν δηλαδή εντελώς ρεαλιστής. Θα λέγαμε λοιπόν ότι εντάξει, υπήρχαν πολύ σπουδαίοι αστρονόμοι εκτός από το Θαλή, αργότερα ο Ύπαρχος κτλ. Αλλά ο Θαλής θεωρείται εκείνος που έκανε την αρχή. Και μάλιστα λέγεται ότι είχε προβλέψει και μια έκλειψη ηλίου. Δηλαδή γνώριζε πάρα πολύ καλά τις κινήσεις των ουράνιων σωμάτων. Κρατήστε το αυτό. Μετά πάμε στον Εμπεδοκλή, του οποίου τη θεωρία η αστρολογία την έχει ενσωματώσει. Έλεγε λοιπόν ο Εμπεδοκλής ότι η φύση, τα πάντα στη φύση, αποτελούνται από 4 βασικά στοιχεία. Τα οποία τα ξέρετε, γη, νερό, αέρας και φωτιά. Και μάλιστα έλεγε ότι κάθε αστερισμός του ζωδιακού κύκλου αντιστοιχεί σε κάποιο από αυτά. Θα έχετε ακούσει τους αστρολόγους να λένε, ας πούμε, τα ζώδια της γης, τα ζώδια της φωτιάς κτλ. Τώρα προσέξτε τι γίνεται. Εδώ είναι μια καταπληκτική εποχή, μια συγκλονιστική εποχή. Όταν ο Αλέξανδρος έφτασε μέχρι τις Ινδίες, όλοι αυτοί οι διαφορετικοί λαοί, Έλληνες, Βαβυλώνοι, Πέρσες, Αιγύπτιοι, γίναν ένα. Ήταν όλοι κάτω από μια ενιαία αυτοκρατορία. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να υπάρξει ένας οργασμός στον τρόπο με τον οποίο αντάλλασαν ιδέες. Συναντήθηκε λοιπόν η Βαβυλωνιακή με την ελληνική σκέψη και την Αιγυπτιακή και στους ελληνιστικούς χρόνους, δηλαδή μετά το θάνατο του Αλεξάνδρου, εμφανίζεται αυτό που λέμε και που ξέρετε και εσείς σήμερα, το ατομικό οροσκόπιο. Μπορούσε λοιπόν ο καθένας από τους πολίτες της αυτοκρατορίας του βασιλείου εκείνου να έχει το δικό του προσωπικό οροσκόπιο και να δει τι θα του συμβεί, ποιος είναι ο χαρακτήρας του κτλ. Και φτάνουμε σιγά σιγά στους ρωμαϊκούς χρόνους. Οι Έλληνες μετέφεραν την αστρολογία στους Ρωμαίους, έμαθαν οι Ρωμαίοι δηλαδή από τους Έλληνες την αστρολογία και φτάνουμε στο σημαντικότερο όνομα που θα πω σήμερα σε αυτή τη διάλεξη αναφορικά με την αστρολογία. Είναι ο Κλάδιος Πτολεμαίος, 2ος αιώνας μετά Χριστόν. Ελληνορωμαίος, δεν ξέρουμε πολλά για τη ζωή του, αλλά όλη η σύγχρονη δυτική αστρολογία που ξέρετε εσείς βασίζεται στα έργα του. Αν κάποιος θέλει να γίνει αστρολόγος και πάει σε μια από αυτές τις σχολές, ας πούμε, τις αστρολογικές, εντός πολλών ή λίγων εισαγωγικών, το πρώτο πράγμα που θα διαβάσει θα είναι αυτό, τα βιβλία του Πτολεμαίου. Ο Πτολεμαίος λοιπόν έλεγε ότι η Γη είναι ακίνητη στο κέντρο του σύμπαντος και γύρω περιφέρονται όλοι οι άλλοι πλανήτες, σε μαθηματικά τέλειες τροχές. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το είχαν και οι αρχαίοι Έλληνες πάρα πολύ. Ήθελαν οπωσδήποτε η κίνηση των ουρανίων σωμάτων να εξηγείται μόνο με μαθηματικά τέλειες κυκλικές τροχές. Να καταλάβετε αυτό, άλλαξε κάπου στο 1600, ας πούμε, όταν ήρθε ο Κέπλερ. Όλα τα προηγούμενα χρόνια θεωρούσαν ότι ο κύκλος είναι η φυσική κίνηση όλων αυτών των όντων πέρα από τη Γη. Έγραψε λοιπόν αυτό το τετραπλό βιβλίο που λέγεται Τετράβιβλος, όπου συσχέτισε τους αστερισμούς, τα στοιχεία της φύσης και τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων με τον τρόπο που τα ξέρετε εσείς σήμερα, όταν ανοίξετε το οροσκόπιο και το διαβάσετε. Από τότε. Έδωσε λεπτομερείς οδηγίες για το πώς να φτιάχνεις ένα τέτοιο οροσκόπιο και όρισε αυτό που λέμε ζώδιο. Τι θα πει ζώδιο ή ηλιακό ζώδιο? Αυτό το ξέρουν λίγοι, αλλά κανονικά πρέπει να το ξέρουμε όλοι. Γιατί είμαστε το ζώδιο που είμαστε, ας πούμε, υποτίθεται? Διότι την ημέρα που γεννηθήκαμε, ο ήλιος ανέτειλε πάνω στο συγκεκριμένο αστερισμό. Αν είμαι τοξότης,
Σημαίνει ότι τη μέρα που γεννήθηκα, ο ήλιος ήταν πάνω στον αστερισμό του τοξότη. Πάνω σε αυτό το σύμπλεγμα αστέρων που κάποιοι το βλέπαν ως τοξότη, εν πάση περιπτώσει. Κατανοητό, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ βασική έννοια. Αυτό θα πει το ζώδιο. Ωραία. Τι είναι τώρα ο οροσκόπος, θα το έχετε ακούσει και αυτό. Ο οροσκόπος που εξαρτάται από την ώρα, μας λέει ποιο ζώδιο ήταν στο σημείο της Ανατολής τη στιγμή που γεννηθήκαμε. Όχι την ώρα της Ανατολής του ηλίου, στο σημείο της Ανατολής. Δηλαδή, αν γεννήθηκες 3 ώρα τα ξημερώματα, βγαίνει ο πατέρας έξω από το μευτήριο, κοιτάει στην Ανατολή, ποιος αστερισμός είναι. Θα πρέπει να κάνει άλλα πράγματα κανονικά εκείνη την ώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει θα πάει λοιπόν έξω, θα δει ποιος αστερισμός είναι στην Ανατολή και θα πει: το παιδί μου έχει οροσκόπο κρυό. Και θα είναι πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και επίσης σημαντική, ξέρετε ότι είναι η θέση των πλανητών. Είπαμε θεότητες και αυτές για το πάρθεν της Βαβυλώνας και της αστρολογίας. Και έχει μεγάλη σημασία τη στιγμή που γεννιέσαι ποιος πλανήτης είναι πού. Αν είναι σε ευνοϊκή θέση, αν σχηματίζει κάποια σχήματα, τρίγωνα, τετράγωνα και τέτοια που λένε οι αστρολόγοι, ας πούμε, μεταξύ τους κτλ. Πάμε τώρα στο κοσμοείδωλο της αστρολογίας. Αυτό που λέω εγώ, το πώς αντιμετωπίζει η αστρολογία τον κόσμο. Πώς είναι ο κόσμος για την αστρολογία. Καταρχήν βασίζεται στο γεωκεντρικό σύστημα. Η Γη τοποθετείται στο κέντρο του σύμπαντος και γύρω υπάρχουν οι 7 πλανήτες, εντός πολλών εισαγωγικών των πλανήτες, γιατί μέσα εκεί μπαίνει και ο ήλιος, μπαίνει και η σελήνη που ξέρουμε ότι δεν είναι πλανήτες, η σελήνη είναι δορυφόρος, ο ήλιος είναι άστρο, σε βάση περιπτώσει. Και μάλιστα τα βάζουν με μια σειρά η οποία δεν είναι σωστή. Η σειρά την οποία τα βάζουν είναι μυθολογική, ξεκινάει από την αρχαία βαβυλωνιακή θρησκεία. Απλά το λέω γιατί αν δείτε σειρά θα σας φανεί σωστή. Πέρα λοιπόν από αυτές τις σφαίρες των πλανητών, γιατί τις φαντάζονταν ως σφαίρες που αγκάλιαζαν τη Γη, πέρα από αυτές τις σφαίρες υπάρχει ένας κύκλος απλανών αστέρων που είναι τα άστρα που βλέπουμε. Αυτά που σας είπα, τα 2.500 άστρα που βλέπετε ένα βράδυ. Το background, ας πούμε, του ουρανού. Και κατά τον Πτολεμαίο, πάλι για θεολογικούς λόγους, χωρίζεται σε 3 φλεγόμενους δακτυλίους. Επειδή ξέρω ότι αυτά μπορεί να φαίνονται λίγο περίεργα, προσπαθώ να τα πω όσο πιο απλά γίνεται. Έχει τεράστιο βάθος. Μπορεί κάποιος να μιλάει για αυτά 5 ώρες μόνο για το πώς είναι η αστρολογία. Αλλά λίγο εντάχει να σας πω ότι σύμφωνα με τη βαβυλωνιακή αντίληψη, ο κόσμος μας χωρίζεται σε 3 μέρη, 3 βασικά μέρη. Πάνω είναι ο υπέρτατος κόσμος, ο οποίος είναι η διαμονή των πρώτων θεών, αυτών που δημιούργησαν τα πάντα, των δημιουργών, η θεϊκή δύναμη. Ο δεύτερος αντιστοιχεί σε δευτερεύοντες θεούς, που είναι οι πλανήτες. Είπαμε, είναι πιο μέσα από τα άστρα. Άρα πάμε ανώτατοι θεοί και μπαίνουμε μετά προς τους πλανήτες, δευτερεύουσες θεότητες, οι οποίοι μάλιστα φέρνουν την ενέργεια από τα έξω προς τα μέσα και τι είναι στο κέντρο, είναι ο κατώτερος κόσμος, είναι η Γη, που συγκεντρώνει όλη την ενέργεια όλων αυτών των θεών. Να το σχέδιο για το οποίο μιλάω, αυτό είναι αρχαίο, είναι του Πτολεμαίου και βλέπετε ότι αυτή η τεράστια μουτζούρα εδώ πέρα στο κέντρο είναι η Γη με τα στοιχεία της και μετά έχουμε τη σειρά των πλανητών, λέει ας πούμε Σελήνη, Ερμής, Αφροδίτη κτλ. Οι σφαίρες των πλανητών, φτάνουμε εδώ που είναι τα άστρα και είναι αυτός ο τριπλός δακτύλιος. Ο πιο έξω δακτύλιος, που εκεί είναι η πηγή της ζωής, η πηγή της ψυχής, λέγεται πρώτη κίνηση. Προχωράμε λοιπόν και να σας πω μια άλλη σημαντική φιλοσοφία από την οποία εμπνεύστηκε η αστρολογία. Εκείνο τον καιρό στην Αίγυπτο που τα έγραφε ο Πτολεμαίος, ήταν σε τεράστια άνθηση η λατρεία του Ερμή του Τρισμέγιστου. Τι ήταν αυτός ο Ερμής, ο Τρισμέγιστος? Ήταν μια θεότητα που συνδύαζε χαρακτηριστικά του θεού Ερμή και του Αιγυπτιακού θεού Θόθ, ο οποίος ήταν ο θεός της μαγείας, της αστρολογίας, της αλχημίας κτλ. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή την αντίληψη, η ψυχή μας, με την πνευματική μας φύση, ξεκινάει από τα άστρα, από την πιο μακρινή σφαίρα, ας πούμε, και όταν γεννιόμαστε κατεβαίνει σιγά σιγά μέσα από τις σφαίρες των πλανητών και φτάνει στη Γη και εκεί γεννιόμαστε. Και έχουμε πάρει στοιχεία από κάθε ένα πλανήτη, έχουμε πάρει, ξέρω εγώ, από τον Κρόνο τη λογιότητα, από την Αφροδίτη το πάθος κτλ. Και άλλος από εμάς το παίρνει πιο πολύ, άλλος από εμάς το παίρνει πιο λίγο. Αλλά εν πάση περιπτώσει η πρώτη ύλη ξεκινάει από τους θεούς, από τα άστρα και κατεβαίνει την κλίμακα των πλανητών και γεννιόμαστε. Γι' αυτό το λόγο ο χαρακτήρας μας εξαρτάται από τη θέση των ουρανίων σωμάτων, σύμφωνα με την αστρολογία. Ξέρω ότι αυτά δεν σας τα λένε πολύ. Συνήθως οι αστρολόγοι κρατάνε μόνο το 7
ευχάριστο κομμάτι, εκείνο το οποίο έχει να κάνει με προβλέψεις κτλ. Αλλά αυτό είναι η λεγόμενη εσωτερική αστρολογία, δηλαδή το γιατί. Γιατί ισχύει αυτό το πράγμα. Δεν θα σου πει κανείς ότι πιστεύω ότι ο χρόνος είναι Θεός, αλλά η βάση είναι αυτή. Ακριβώς αυτή. Πάμε λοιπόν τώρα σε αυτό που θεωρώ πυρήνα της διάλεξής μου σήμερα. Στον επιστημονικό έλεγχο της αστρολογίας. Να δούμε δηλαδή εάν ισχύουν όλα αυτά. Και θέλω να βγάλω γρήγορα από τη μέση τον τεράστιο ελέφαντα που υπάρχει στο δωμάτιο και λέγεται στατιστικές έρευνες. Και το λέω τεράστιο ελέφαντα που υπάρχει στο δωμάτιο, διότι πάρα πολλοί από εμάς έχουν την εντύπωση ότι ο λόγος που μας λένε ότι οι Παρθένοι είναι έτσι, οι Λέοντες είναι έτσι και οι Γκροί έτσι, είναι ότι έγινε κάποτε κάποια στατιστική έρευνα και συσχέτισε αυτά τα χαρακτηριστικά με αυτά τα ζώδια. Λοιπόν, θέλω να είμαι απόλυτος σε αυτό το σημείο. Δεν έχει γίνει ποτέ καμία έρευνα που να συσχετίζει τα ζώδια με το χαρακτήρα των ανθρώπων. Ακριβώς το αντίθετο. Όποτε η αστρολογία έχει πει μια πρόταση η οποία μπορεί να ελεγχθεί, δηλαδή υπόκειται στην αρχή της διαψευσιμότητας, ξέρετε τι είναι η αρχή της διαψευσιμότητας στην επιστήμη. Για να έχει μια πρόταση επιστημονική αξία και να αξίζει καν να τη συζητήσουμε, πρέπει απαραίτητα να υπάρχει άλλη μια πρόταση που να μπορεί να την καταρρύψει. Αλλιώς δεν είναι επιστήμη. Παράδειγμα, στα ελληνικά βουνά δεν υπάρχουν λιοντάρια. Είναι μια λίγο αστεία υπόθεση, αλλά είναι υπόθεση. Και επιστημονική μάλιστα. Διότι αν πάει κανείς και ερευνεί στα βουνά και βρει λιοντάρια, καταρρύπτεται. Άλλο παράδειγμα, η θερμοκρασία σε αυτό το δωμάτιο είναι 25 βαθμοί Κελσίου, σύμφωνα με το μοντέλο μου, σύμφωνα με την υπόθεσή μου. Αυτό λοιπόν μπορεί να ελεγχθεί πάρα πολύ εύκολα, αν έρθει κάποιος με ένα θερμόμετρο και τη βρει 25,5 βαθμούς Κελσίου. Το μοντέλο μου εκεί θέλει μια βελτίωση, δεν είναι πολύ καλό μοντέλο. Πρέπει λοιπόν όλες οι επιστημονικές προτάσεις να ελέγχονται από αυτή την αρχή. Όπου η αστρολογία έχει δώσει μια τέτοια πρόταση, γιατί έχει δώσει τις προτάσεις, έχει καταρριφθεί. Πολύ γρήγορα τώρα θα περάσω τη μόνη εκείνη έρευνα που αν το ψάξετε ποτέ θα βρείτε ότι πήγε να δείξει, ας πούμε, υποτίθεται μια συσχέτιση ανάμεσα στα ουράνια σώματα και το χαρακτήρα των ανθρώπων. Μιλάω για την έρευνα του Μισελ Κοκελέν, ο οποίος ήταν αστρολόγος ο ίδιος και στατιστικολόγος, αλλά αυτός ήθελε να δώσει μια επιστημονική βάση στην αστρολογία. Αυτό λοιπόν το οποίο έκανε μια έρευνα για τα ζώδια, είδε ότι δεν υπάρχει καμία σχέση με το χαρακτήρα των ανθρώπων και είπε: OK, αλλά εγώ βλέπω κάτι άλλο. Βλέπω ότι όταν ο πλανήτης Άρης είναι σε ευνοϊκή θέση τη στιγμή που γεννιέται κάποιος, έχει μεγαλύτερες πιθανότητες να γίνει αθλητής. Έχει μεγαλύτερες πιθανότητες να γίνει αθλητής. Να πω πόσο περισσότερο, 5%. Αυτό ούτως ή άλλως είναι ένα τόσο μικρό ποσοστό, το οποίο μπορεί να είναι μέσα στα όρια αυτό που λέμε στατιστικό σφάλμα. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή σήκωσε συζητήσεις αυτό το πράγμα, έγιναν άλλες 3 μελέτες, οι οποίες και οι 3 κατέριψαν αυτά τα συμπεράσματα. Η έρευνα του Νίενχάους το 1997 στο Πανεπιστήμιο του Άιντχόβεν έδειξε καταρχήν ότι ήταν λανθασμένη η επιλογή του δείγματος από τον Κοκελέν. Υπήρχε μεροληψία, τώρα είτε ηθελημένα είτε κατά λάθος από τον Κοκελέν, δεν ξέρουμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έγινε ακριβώς η ίδια έρευνα σε πρωτόκολλο που είχε συμφωνήσει ο ίδιος ο Κοκελέν και στην Αμερική σε χιλιάδες πρωταθλητές και στη Γαλλία επίσης σε χιλιάδες πρωταθλητές με αρνητικά αποτελέσματα. Μάλιστα, σε μία από αυτές τις δύο, δεν θυμάμαι σε ποια, βρήκανε το αντίθετο. Ότι οι αθλητές είχαν λιγότερο συχνά τον Άρη σε ευνοϊκή θέση. Στατιστικό πάλι σφάλμα ήταν αυτό, έτσι, δηλαδή λίγο, 2-3% λιγότερο. Και για να μην δέχεσαι το λόγο μου ότι δεν έχει αποδειχθεί ποτέ τίποτα σχετικά με την αστρολογία, σας δίνω 2 papers τα οποία μπορείτε να ερευνήσετε κι εσείς. Το πρώτο είναι του Carlson το 1985, A Double Blind Test for Astrology. Αυτός ήταν φυσικός, έκανε μια μεγαλύτερες έρευνες που έχουν γίνει πάνω σε αυτό το θέμα και διαπίστωσε φυσικά ότι δεν υπήρχε καμία σχέση ανάμεσα στην αστρολογία και τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων. Λίγο γρήγορα να πω, δεν θέλω να μείνω πολύ, το πώς μπορεί να είναι μια τέτοια έρευνα. Είχαν ένα δείγμα ανθρώπων, καλή ώρα όπως το πέρα, και είχαν και κάποιους αστρολόγους. Έπρεπε λοιπόν οι αστρολόγοι να φτιάξουν το γενέθλιο χάρτη, όπως το λένε, δηλαδή το πώς είναι ο ουρανός και άρα πώς είναι η προσωπικότητα των ανθρώπων του δείγματος. Τα φτιάξαν αυτά. Στη συνέχεια λοιπόν, στο δείγμα, δώσανε 3 κείμενα, 3 περιγραφές. Η μία ήταν του αστρολόγου και άλλες 2 ήταν άσχετες.
ήταν για κάποιον άλλο, ας πούμε. Δεν είχαν καμιά σχέση με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Σε τι ποσοστό λέτε ότι οι άνθρωποι βρήκαν ότι ποιο είναι το δικό τους, ας πούμε? Σε ποσοστό 1/3, 33% ακριβώς. Ό,τι θα περιμέναμε, αν με κλειστά τα μάτια είχαν πάρει ένα στην τύχη. Ακριβώς. Και έγινε και η αντίστροφη διαδικασία, με τώρα το δείγμα να είναι οι αστρολόγοι. Δηλαδή, οι αστρολόγοι έπρεπε να ταιριάξουν 3 ψυχολογικά τεστ, συγκεκριμένα το California Personality Inventory. Αυτό το είχαν συμφωνήσει μαζί με τους αστρολόγους. Υπάρχουν πάρα πολλά ψυχολογικά τεστ, όπως ξέρετε. Αυτό έχει καμιά 500 ερωτήσεις. Εν πάση περιπτώσει, οι αστρολόγοι λέγανε ότι αυτό είναι το κατάλληλο για μας, γιατί τα χαρακτηριστικά που δίνει μπορούμε να τα προβλέψουμε. Ωραία. Φτιάξαν λοιπόν αυτά για όλο το δείγμα και μετά είπανε σε κάθε αστρολόγο: σου δίνω 3 έντυπα. Βρες ποιος είναι αυτός που είχε γεννηθεί τότε και εκείνη τη στιγμή σε εκείνο το μέρος. Ακριβώς. Δηλαδή να γίνει η αντίστροφη αντιστοίχηση ανάμεσα στην προσωπικότητα, όπως προβλέπεται από την ψυχολογία, και τη στιγμή της γέννησης. Πάλι η επιτυχία ήταν ακριβώς 1/3. 33-34%. Ό,τι θα περιμέναμε από την τύχη. Και άλλη μια μεγάλη έρευνα που έχει γίνει είναι από τον Ντίν και τον Κέλλη. Ο Ντίν πρώην αστρολόγος, ο Κέλλη ψυχολόγος, και εδώ έγινε μια τεράστια έρευνα. Λέει συμπεριλήφθηκαν εκατοντάδες γνωσιακές, συμπεριφορικές και φυσικές μεταβλητές και πάλι δεν διαπιστώθηκε καμία σχέση, αιτιακή τουλάχιστον σχέση, ανάμεσα στις προσωπικότητες των ανθρώπων και την αστρολογία. Βγάζω λοιπόν από μέσα το θέμα των στατιστικών μελετών, δεν υπάρχει καμία. Η ξάδερφή μου είναι Λέων και είναι διευθύντρια, ας πούμε, κάπου, δεν είναι προφανώς στατιστικό επιχείρημα, έτσι. Πρέπει να έχεις ένα μεγάλο δείγμα για να μπορείς να βγάλεις τέτοια συμπεράσματα. Το λέω γιατί το ακούω συχνά. Ας πούμε, έχω γνωρίσει, λέει, 2 που είχαν αυτό το ζώδιο και πράγματι ήταν έτσι. Ναι, 2. Όλους τους άλλους που γνώρισες και δεν το είχαν, ας πούμε, το βάλες μέσα στο δείγμα σου, το μέτρησες σοβαρά. Γιατί έχουμε μια τάση να κρατούμε αυτά τα οποία επιβεβαιώνουν την αντίληψή μας, αλλά να απορρίπτουμε εκείνα που δεν την επιβεβαιώνουν. Έτσι. Θέλω να πάμε τώρα. Πείτε ότι όλοι οι επιστήμονες ήταν μέσα στο κόλπο και θέλανε στον ηγετέ να βγάλουν την αστρολογία λανθασμένη. Πάμε τώρα να δούμε επιστημονικά εάν μπορεί να ισχύει η αστρολογία. Ναι, ποιος? Ναι. Είπατε δεν έχει γίνει καμία επιστημονική έρευνα για να συσχετίσει χαρακτηριστικά με... Έχουν γίνει, αλλά δεν έχουν καταφέρει να βρουν αιτιακή σχέση ανάμεσα στο χαρακτήρα των ανθρώπων και τη θέση των ουρανίων σωμάτων. Τι κάνει σε επίπεδο μήνα που έχει γεννηθεί με χαρακτήρα, δηλαδή να υπάρχει μια σχέση με αυτό, έξω από τα ζώδια? Όχι μόνο αυτό. Ακριβώς τη στιγμή, όχι μήνα, τη στιγμή. Ακριβώς τη στιγμή της γέννησης, πώς ήταν ο ουρανός. Εκεί βασίστηκαν αυτές οι έρευνες. Γιατί έχεις δίκιο, πολύ συχνά θα πούνε οι αστρολόγοι ότι ναι, πρέπει να ξέρεις και τον οροσκόπο, δεν φτάνει μόνο ο μήνας, δεν φτάνει μόνο το ζώδιο, πρέπει να ξέρεις το οροσκόπο, πρέπει να ξέρεις τοποθεσία. Τα ήξεραν όλα αυτά και φτιάξαν το λεγόμενο γενέθλιο χάρτη για καθέναν από το δείγμα. Όχι, εγώ να το απλοποιήσω πήγα, δηλαδή επειδή ξέρω ότι όλο αυτό, εντάξει, μου φαίνεται υπερβολικό, αλλά με την έννοια ότι υποτίθεται ότι στηρίζεται σε κάποια χαρακτηριστικά, δηλαδή ένα παιδί αν γεννηθεί και έχει καλό καιρό, θα είναι πιο εξωστρεφές, ή αν είναι χειμώνας μπορεί να θα βγαίνει τον πρώτο καιρό που γεννιέται, ή δηλαδή ότι υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά καιρικά. Με βάση τα καιρικά. Τα οποία βέβαια δεν έχουν σχέση γιατί η γη ανάλογα με την εποχή έχει άλλο καιρό στο ένα της φαίνεται και άλλο στο άλλο. Αυτό να το συζητήσουμε, αλλά δεν έχει σχέση με την αστρολογία βέβαια. Έτσι. Έχει να κάνει με το κλίμα. Ναι. Και συν της άλλης, δεδομένου ότι πλέον φαντάζομαι δεν γίνεται κανείς από εμάς στη σπηλιά, όλοι γεννιόμαστε σε κάποιο μεκτήριο. Έχουμε περίπου την ίδια θερμοκρασία όλη τη στιγμή που γεννιόμαστε, τέλος πάντων, με 20-25 βαθμούς, όσο είναι στο δωμάτιο του μεκτηρίου. Στο δυτικό κόσμο, ναι. Έτσι. Αυτό μπορεί να ελεγχθεί και φαντάζομαι οι ψυχολόγοι ασχολούνται με το κατά πόσο το περιβάλλον επιδρά στην προσωπικότητα ενός ανθρώπου. Είτε είναι οι συνθήκες, είτε είναι οι άνθρωποι που είναι τριγύρω κτλ. Αλλά συμφωνούμε ότι δεν έχει καμία σχέση με την αστρολογία αυτό που λες. Εντάξει. Ναι. Μια πολύ σύντομη ερώτηση. Οι αστρολόγοι θεωρούν αυτούς τους επιστήμονες, ναι. κάτι μεταφυσικούς. Ναι, τους θεωρούν επιστήμονες. Θα το εξηγήσω. Λοιπόν, πάμε τώρα στην επιστημονική κριτική που θεωρώ ότι είναι ο πυρήνας της σημερινής ομιλίας. Πρώτον, η αστρολογία βασίζεται στο γεωκεντρικό μοντέλο. Αυτό δεν είναι ένα συμβολικό μοντέλο του πώς βλέπουμε τον κόσμο από τη Γη. Πραγματικά η Γη πρέπει να είναι στο κέντρο του σύμπαντος για να δέχεται αυτές τις ενεργειακές των πολλών εισαγωγικών επιρροές από τα άστρα και τους πλανήτες. Πρέπει να είναι στο κέντρο του σύμπαντος.
Και μάλιστα η σειρά των πλανητών είναι αυτή η λανθασμένη σειρά που είπαμε. Βάζουμε και τον ήλιο ως πλανήτη μέσα, ας πούμε. Και έχουν αυτές τις μυστήριες ανάδρομες κινήσεις. Λοιπόν, τι είναι οι ανάδρομες κινήσεις? Εάν έχει τη γη στο κέντρο, ναι, οι ανάδρομες κινήσεις είναι ένα μεγάλο μυστήριο. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Μάλιστα ο Πτολεμαίος, για να το εξηγήσει, είχε αναγκαστεί να πει ότι οι πλανήτες όχι μόνο περιστρέφονται γύρω από τη γη, αλλά ότι κάνουν και έναν κύκλο ακόμα πάνω σε αυτή την τροχιά, κύκλους και επικύκλους κτλ. Κάποιοι να ξέρουν. Αναγκάστηκε να πει αυτό το πολύ περίεργο πράγμα, διότι δεν είχε βάλει τη γη στη σωστή θέση. Λοιπόν, σκεφτείτε ότι ο ήλιος είναι στο κέντρο του ηλιακού συστήματος. Και γύρω γυρίζει η γη, πιο έξω γυρίζει ας πούμε ο Άρης. Η γη γυρίζει πιο γρήγορα από τον Άρη. Έτσι, καθώς κινείται η γη, βλέπουμε εμείς τον Άρη, σε σχέση με το background, τον αστέρο, τον βλέπουμε λοιπόν εκεί, και καθώς προσπερνάει η γη τον Άρη, κάνει αυτό το πράγμα. Από εκεί που τον βλέπαμε εκεί, τον προσπερνάμε και τον βλέπουμε πλέον εκεί. Αλλάξαμε τη γωνία μας δηλαδή, τη γωνία θέασης. Το καταλαβαίνουμε? Προσπεράσαμε, άλλαξε. Μετά θα πάμε πάλι πίσω, θα τον δούμε να πηγαίνει πάλι από εκεί, μετά φτάνουμε πάλι, τον περνάμε. Είναι τόσο απλό. Είναι απλά μια αλλαγή της γωνίας θέασης, επειδή κινούμαστε όλοι γύρω από τον ήλιο. Δεν κινούνται όλα γύρω από εμάς. Δηλαδή, η ανάδρομη κίνηση των πλανητών είναι τόσο μυστήρια όσο η κίνηση ενός αυτοκινήτου τη στιγμή που το προσπερνάτε. Ακριβώς τόσο μυστήρια. Όπως βλέπεις στην αρχή το αυτοκίνητο πούμε, να πηγαίνει μπροστά και να απομακρύνεται, πατάς γκάζι και το προσπερνάς. Από εκεί λοιπόν που δεν βλέπεις να φεύγει, βλέπεις να έρχεται. Ό,τι μυστήριο. Είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Και μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο όταν ακούω ανάδρομη κίνηση του πλανήτη. Άρα, τι άρα, απλά το κοιτάμε από αλλού τώρα. Και τι έγινε, ας πούμε. Εντάξει. Δεύτερο πρόβλημα. Οι νέοι πλανήτες. Ο κόσμος της αστρολογίας, το κοσμοείδωλο, βασιζόταν στους πλανήτες μέχρι και τον χρόνο. Εκείνη την εποχή δεν ξέραν ότι υπήρχε ο Ποσειδώνας, ο Ουρανός, ο Πλούτονας και οι άλλοι νέοι πλανήτες που ανακαλύπτονται συνεχώς. Δεν το ξέραμε. Ερώτημα λοιπόν. Γιατί όταν ακούμε να μας λένε τα ζώδια στην τηλεόραση, ας πούμε, λέει ότι ο Ποσειδώνας είναι στο ζώδιό σου, άρα αυτό και εκεί. Πού τη βρήκαν αυτή την πληροφορία? Οι Βαβυλώνοι δεν ξέραν καν ότι υπήρχε. Ο Πτολεμαίος δεν ήξερε καν ότι υπήρχαν αυτοί οι πλανήτες. Πώς αποδόθηκαν χαρακτηριστικά στους νέους αυτούς πλανήτες? Είναι αστείο το πώς αποδόθηκαν χαρακτηριστικά στους νέους αυτούς πλανήτες. Από τα ονόματά τους. Από τα ονόματά τους. Επειδή οι αστρονόμοι ονόμασαν τον ουρανό ουρανό, οι αστρολόγοι δώσαν τα χαρακτηριστικά που έχει ο ουρανός. Λέει ας πούμε ανεξαρτησία, επανάσταση και κάτι τέτοια πράγματα. Επειδή είμαστε εμείς τον ουρανό. Για τους θεούς, ναι, και τα στοιχεία των ακριβώς. Αλλά δεν υπήρχε κανένα αρχαίο κείμενο το οποίο να αναφέρεται σε αυτούς τους πλανήτες. Είναι κάτι εντελώς καινούργιο. Θα μπορούσαμε τον ουρανό να τον έχουμε πει ύφεστο. Έτσι. Να τον έχουμε πει ύφεστο. Και να του λέγαμε μετά ότι ξέρω εγώ ποιος έχει τον ύφεστο στο ζώδιο του, πιάνουν πολύ τα χέρια του. Εδώ πέρα υπήρξε debate στους αστρολόγους. Υπήρξε διαχωρισμός. Υπήρχαν οι μεν που λέγανε όχι, δεν πρέπει να το αλλάξουμε, γιατί αν το αλλάξουμε θα είναι σαν να λέμε ότι κάνουμε λάθος. Και λέγανε οι άλλοι ναι, αλλά θα μας πούνε ότι δεν ξέρουμε τι γίνεται εκεί έξω, ας πούμε. Αν δεν βάλουμε τους καινούριους πλανήτες. Ότι δεν έχουμε απαντήσει την πραγματικότητα. Σύμφωνα με την αρχαιολογική μυθολογία, ο ουρανός ήταν ο γιος και ο εραστής της γης. Γιος και εραστής. Ειδικό του σύμπλευμα. Ωραία. Και τώρα με τον Πλούτονα που θα κάνουμε τον Ιντερνετή. Ο Πλούτονας τώρα έχει γίνει νάνος πλανήτης και αυτό το πώς τους εκνευρίζει δεν λέγεται. Γιατί ανακαλύψαμε ότι ο Πλούτονας δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα μέλος μιας ευρύτερης ομάδας πλανητών που βρίσκονται στα πέρατα του ηλιακού συστήματος. Και σταματήσαμε να το λέμε πλανήτη, γιατί θα καταλήγαμε να έχουμε 15 πλανήτες μέσα στο ηλιακό σύστημα, ας πούμε. Όλους αυτούς τους μικρούς πλανήτες που βρίσκονται. Ναι, για τον Πλούτονα, ας πούμε. Τι, το διάβαζα χτες, στο αστρολογικό τέτοιο. Τι λένε για τον Πλούτονα? Λένε ότι συνδέεται με τη ζωή και το θάνατο. Τι σύμπτωση. Τι σύμπτωση να συνδέεται με τη ζωή και το θάνατο. Ακριβώς όπως ο Θεός Πλούτονας, ας πούμε, που ήταν ο Θεός του κάτω κόσμου. Φυσικά δεν είναι σύμπτωση. Έπρεπε από κάπου να ξεκινήσουμε. Ξεκίνησα λοιπόν από το όνομα. Τρίτο και φοβερά σημαντικό, ίσως από τα πιο σημαντικά που θα σας πω σήμερα. Η μετάπτωση των ησημεριών. Λοιπόν,
ξέρετε ότι η Γη κάνει δύο κύριες κινήσεις. Η μία είναι γύρω από τον άξονά της, η άλλη κίνηση είναι γύρω από τον ήλιο. Υπάρχει και άλλη μια κίνηση που δεν είναι πολύ γνωστή. Ο άξονας της Γης σχηματίζει ένα κόνο, ακριβώς σχηματίζει ένα κόνο, κάθε 26.000 περίπου χρόνια. Κάνει ένα κύκλο δηλαδή. Φανταστείτε μία σβούρα, την έχετε υπογυρίσει ας πούμε σε ένα τραπέζι και αρχίζει και χάνει. Αρχίζει και χάνει. Και θα δείτε στο τέλος να κάνει έτσι πριν πέσει. Αυτή την κίνηση λοιπόν την κάνει η Γη. Αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Καταρχήν να σας πω πώς θα είναι τα πράγματα εάν δεν συνέβαινε αυτό. Εάν δεν συνέβαινε αυτό, κάθε άνοιξη στην ιαρινή ησημερία, όταν η μέρα είναι ίση με τη νύχτα, ο ήλιος θα είναι πάντα στον ίδιο αστερισμό. Ας πούμε τον αστερισμό των Ιχθύων. Όπως είμαστε σήμερα. Ο ήλιος στην ιαρινή ησημερία είναι στον αστερισμό των Ιχθύων. Αλλά λόγω αυτής της κίνησης, τι συμβαίνει? Κάθε περίπου 2.000 χρόνια η θέση του ουρανού αλλάζει κατά 30 μοίρες. Που σημαίνει ότι πριν ας πούμε από 3.000 χρόνια, ο ήλιος την άνοιξη, στην ιαρινή ησημερία, δεν ήταν στον αστερισμό των Ιχθύων, ήταν στον αστερισμό του κρυού. Στο μέλλον θα είναι στον αστερισμό του υδροχώου. Θα έχετε ακούσει που λέμε ότι είμαστε τώρα στην εποχή των Ιχθύων, ότι στο μέλλον θα είμαστε στην εποχή του υδροχώου κτλ. Και μάλιστα υπήρχε αυτή η αντίληψη, ειδικά στις εβραϊκές κοινότητες, αλλά και στη Βαβυλώνα, ότι τα σπουδαία πρόσωπα, οι μεσσίες ας πούμε, που έρχονται στη Γη, έρχεται ένας, εν πάση περιπτώσει, σε κάθε τέτοια εποχή. Γι' αυτό ο Χριστός συνδέθηκε με την εποχή των Ιχθύων. Ίσως γνωρίζετε ότι τα πρώτα χριστιανικά χρόνια φυσικά δεν ήταν ο σταυρός το σύμβολο του χριστιανισμού. Κάτι τέτοιο θα ήταν τραγικό, γιατί ο σταυρός ήταν όργανο εκτέλεσης εν ενεργεία στα πρώτα πρωτοχριστιανικά χρόνια. Δεν θα μπορούσε δηλαδή να έχει για σύμβολο αυτό το οποίο ακόμα χρησιμοποιείται για να σκοτώνει άλλους ανθρώπους. Το σύμβολο λοιπόν του χριστιανισμού εκείνα τα πρώτα χρόνια ήταν το ψάρι από τον αστερισμό των Ιχθύων. Γιατί ο Ιησούς ήταν υποτίθεται ο Μεσσίας της εποχής των Ιχθύων. Εντάξει. Και μάλιστα το γράφανε με κεφαλαία και λέγανε Ιχθύς, δηλαδή Ιησούς Χριστός, Θεού Υιός Σωτήρ. Έτσι, το ξέρετε κάποιοι. Ναι. Επειδή αναφέρατε τις κινήσεις της Γης, τι επίπτωση η Γη κάνει, ο ήλιος κάνει μια κίνηση που πάει σε ευθεία, ενώ δεν είναι σταθερός ο ήλιος και είναι γνωστός. Θα το καλύψω αυτό μετά. Έχω slide ειδικά για αυτό που λες. Ναι. Λοιπόν, αυτό τι αποτέλεσμα έχει? Πέρα από το ότι αλλάζει ο αστερισμός που βρίσκεται εκεί κατά την ιαρινή ησημερία, έχει το εξής αποτέλεσμα. Ότι δεν είστε το ζώδιο που νομίζετε ότι είστε. Είστε το προηγούμενο. Διότι όταν γεννηθήκατε, ο ήλιος δεν ανέτειλε στο συγκεκριμένο ζώδιο που σας έχουν πει. Αυτή ήταν η εικόνα που είχε ο Πτολεμαίος τότε. Και από τότε έχουν περάσει 2.000 χρόνια. Επομένως, έχει αλλάξει η θέση του ήλιου και έχω ένα παράδειγμα. Λέω, ας πούμε, κάποιος που κατά τη γέννησή του είχε τον ήλιο στον αστερισμό της Παρθένου το 100 μετά Χριστόν, τα χρόνια του Πτολεμαίου, πράγματι, μάλλον στα αρχές του Ιδωρείου, πράγματι είχε τον αστερισμό της Παρθένου το 100 μετά Χριστόν. Κάποιος που γεννήθηκε το 1990, όπως φαντάζομαι πολλοί φοιτητές μας, θα είχε τον ήλιο τον αστερισμό του Λέοντα. Επομένως, είναι Λέον. Με βάση τον ορισμό που είχε δώσει ο Πτολεμαίος και η Βαβυλώνα. Οι Βαβυλώνοι δεν γνώριζαν αυτή την κίνηση, την τρίτη κίνηση που κάνει η Γη. Ο Πτολεμαίος την είχε καταλάβει λιγάκι, αλλά την αγνώριζε. Επέλεξε να μην την βάλει μέσα στους υπολογισμούς. Την είχε καταλάβει γιατί είχε δει τη μελέτη του Υπάρχου. Ο Υπάρχος την είχε ανακαλύψει αρκετό καιρό πριν. Αλλά επειδή βασίστηκε στο κοσμοείδωλο των Βαβυλωνίων, κράτησε τα πράγματα ως έτσι. Και σήμερα οι αστρολόγοι σου λένε ότι ο ήλιος σήμερα σου λέει είναι σε αυτόν τον αστερισμό. Ωραία, ανοίξτε ένα αστρονομικό πρόγραμμα. Το Stellarium προτείνω, είναι και δωρεάν. Stellarium, δείτε στο Google και κατεβάστε το. Και δείτε αν ο ήλιος είναι εκεί που σας λένε οι αστρολόγοι ότι είναι. Τόσο απλά. Τι πιστεύετε εμένα? Εντάξει. Και αυτό το παράδειγμα το έχω και σε slide. Είμαστε 1 Σεπτεμβρίου 1990. Αυτός εδώ είναι ο Λέων. Ήταν ως Λέοντα. Το βλέπετε το σχήμα που λέει Λίο. Ο ήλιος λοιπόν είναι μέσα σε αυτόν τον αστερισμό. Μέσα σύνορα αυτού του αστερισμού. Πάμε τώρα να δούμε 1 Σεπτεμβρίου του 100 μετά Χριστόν. Ο ήλιος βρίσκεται πάνω στην Παρθένο. Εντελώς πάνω στην Παρθένο. Γι' αυτό
έμεινε από τότε ότι από 23 Αυγούστου μέχρι 20 Σεπτεμβρίου είσαι Παρθένη. Εντάξει. Βασίζονται λοιπόν οι αστρολόγοι σε δεδομένα που έχουν αλλάξει. Εντελώς. Τέταρτο σημαντικό πρόβλημα. Μας λένε ότι οι αστερισμοί έχουν μεγάλη σημασία. Αντιμετωπίζουν τους αστερισμούς, δηλαδή τα ζώδια, ως ενιαίες οντότητες. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά δεν είναι ενιαίες οντότητες. Είναι άστρα που εμείς τα ερμηνεύουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μοιάζουν με κάτι, με τη φαντασία. Και όχι μόνο δεν είναι ενιαίες οντότητες, αλλά έχω ένα παράδειγμα εδώ, τη μικρή Άρκτο, για παράδειγμα, που περιέχει τον πολικό αστέρα, που δεν είναι ο πολικός αστέρας. Θα δείτε λοιπόν ότι ο πολικός αστέρας απέχει από εμάς 430 έτη φωτός. Το δεύτερο πιο φωτεινό άστρο αυτού του αστερισμού απέχει από εμάς 126 έτη φωτός. Άρα μεταξύ τους απέχουν στο βάθος, διάσταση του βάθους, τουλάχιστον 300 κάτι έτη φωτός. Δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα πράγμα. Κανένας λόγος. Είναι εντελώς ανεξάρτητα άστρα μεταξύ τους. Είναι φοβερά σπάνιο σε έναν αστερισμό να έχεις δύο άστρα που να συνδέονται μεταξύ τους. Είναι φοβερά σπάνιο. Και σαν να μην έφτανε αυτό, είπα οι αστερισμοί είναι αυθαίρετα σχήματα. Είναι το τι έβλεπε τότε ο Βαβυλώνιος, δεν ξέρω ποιος, ο Μεσοποτάμιος, ας πούμε, εκείνης της εποχής. Το τι έβλεπε. Ενδεικτικά σας λέω ότι εκεί που ο δυτικός πολιτισμός, Έλληνες, Βαβυλώνοι και Αιγύπτιοι βλέπανε λέοντα αριστερά, οι Κορεάτες ένωναν αλλιώς τις τελίτσες και βλέπανε τον αυτοκράτορα Έον Won. Δεν ξέρω καν αν τον προφέρω καλά. Και μάλιστα εκεί που θα ήταν το σώμα του λιονταριού, βλέπαν ένα μικρό φράκτη και ένα μεγάλο φράκτη. Καθόλου συγκινητικό, το ξέρω. Άλλο παράδειγμα, η Λακότα. Είναι φυλή Ινδιάνους, όπως λέγαμε σήμερα, γηγενείς της Βόρειας Αμερικής, σε πάση περιπτώσει, οι οποίοι εκεί, που θα ήταν το κεφάλι του λέοντα, βλέπανε, λέει, fireplace, η εστία της φωτιάς. Σήμερα θα λέγαμε τζάκι, ας πούμε. Και ποιο είναι το αστείο, ότι εάν είχε επικρατήσει συμπτωματικά αυτή η εικόνα του κόσμου, κατά το Λακότα, τότε θα λέγαμε σήμερα είσαι τζάκι. Δεν είσαι λέω. Είσαι τζάκι. Προσέξτε, όχι μόνο θα λέγαμε είσαι τζάκι, αλλά θα λέγαμε ότι έχει και τα χαρακτηριστικά του τζακιού. Θα λέγαμε ότι είναι τζάκι, ας πούμε, είναι θερμός άνθρωπος, είναι πολύ θερμός άνθρωπος, αλλά δεν σε αφήνει να τον πλησιάσει. Και σαν να μην έφτανε αυτό, είναι τόσο αυθαίρετα που με το πέρασμα πολλών χιλιετιών, ακόμα και οι αστερισμοί θα αλλάξουν. Είπαμε είναι πάρα πολύ μακριά, πρέπει να περάσουν πολλά χρόνια για να δούμε κάποια κίνηση, αλλά μετά από 90.000 χρόνια, την υγειά μας να πούμε, μετά από 90.000 χρόνια, έτσι θα είναι ο λέοντας. Που λιοντάρι δεν το λες. Τουλάχιστον όχι υγιές λιοντάρις. Μετά που έχει κάποιο ατύχημα μπορεί να το πει. Μα καλά, δεν υπάρχει καμία μετρήσιμη επίδραση των πλανητών πάνω στον άνθρωπο. Πώς δεν υπάρχει. Εμείς η φυσική όλη μέρα με αυτό ασχολούμαστε. Με τις επιδράσεις μεταξύ των σωμάτων. Υπάρχει λοιπόν μια επίδραση, την ανακάλυψε ο Νεύτωνας και την εξέλιξε ο Αϊνστάιν πολύ αργότερα, που δεν είναι άλλη από τη βαρυτική έλξη. Δεν ξέρουμε όλοι τη βαρυτική έλξη, αν το αφήσουμε αυτό θα πέσει. Οι μάζες λοιπόν μεταξύ τους έλκονται. Όταν βάζεις μια μάζα κοντά σε μια άλλη, υπάρχει μια δύναμη ελκτική. Και εγώ τώρα θα σας πω μια δύναμη ελκτική επειδή έχω μάζα, αλλά είναι τόσο μικρή που δεν την καταλαβαίνετε. Θέλω λοιπόν, βάσει του νόμου της παγκόσμιας έλξης, είναι αυτός ο απλός τύπος. Δεν θέλω να σας κουράζω πολύ με τύπους. Το G είναι ένας αριθμός, δεν μας νοιάζει. Έχουμε τη μάζα του ενός επί τη μάζα του άλλου σώματος για την απόστασή του στο τετράγωνο. Ένας αρκετά απλός υπολογισμός. Θέλω λοιπόν να δούμε ποια είναι η επίδραση του πλανήτη Άρη, που μιλήσαμε για τον Άρη προηγουμένως, ποια είναι η επίδραση του πλανήτη Άρη σε ένα μωρό που γεννιέται εκείνη τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή της γέννησης είναι η κορυφαία. Αν βάλετε λοιπόν τα νούμερα μέσα, έβαλε ένα μωρό 3 κιλά, πείτε 3,5 ας πούμε ο μέσος όρος, δεν θα αλλάξει κάτι πολύ, η μάζα του Άρη και πήρα την κοντινότερη απόσταση από τον Άρη στη Γη, την κοντινότερη, δηλαδή τη μέγιστη δύναμη, και βγαίνει 0,000000395 νιούτον. Ευτυχώς στη φυσική έχουμε έναν καλύτερο τρόπο να το γράφουμε αυτό, ώστε να μην μοιάζει με τηλεφωνικός αριθμός, και είναι 3,95 επί 10 στην πλην 8 νιούτον.
Για να καταλάβετε πόσο μικρή είναι αυτή η δύναμη που δέχεται τον νεογέννητο από τον Άρη, αν κόψω μια τρίχα από τα μαλλιά μου και την ακουμπήσω στο χέρι μου, η βαρυτική δύναμη που θα ασκεί πάνω στο χέρι μου θα είναι 0,001 νιούτον. 1 χιλιοστό του νιούτον. Δηλαδή 100.000 φορές μεγαλύτερη από την επίδραση του Άρη. 100.000 φορές μεγαλύτερη από την επίδραση του Άρη. Και θα πει κανείς, οκ, πρέπει να τα συμπεριλάβουμε όλα μέσα στο παιχνίδι. Υπάρχει ένας μευτήρας εκεί πέρα. Βάζω λοιπόν τη μάζα του μευτήρα. Και υπολογίζουμε να δούμε την επίδραση. Ναι, βγαίνει περίπου 10 φορές μεγαλύτερη από την επίδραση του Άρη. 10 φορές, και μάλιστα θεωρήσα ότι δεν το πάει πολύ κοντά του μωρό, το κρατάει σε 20 εκατοστά. Εκεί, κρατάει το μωρό, ας πούμε, και μετά το αφήνει. Και η επίδραση βγαίνει 10 φορές μικρότερη. 10 φορές μεγαλύτερη, συγγνώμη. Του μευτήρα είναι 10 φορές μεγαλύτερη από την επίδραση του Άρη. Και θα πει κανείς, οκ, εντάξει με τους πλανήτες, αλλά οι αστερισμοί, τα άστρα, ωραία. Ας πάρουμε το κοντινότερο άστρο. Η δύναμη που θα βγει είναι 3 × 10 στην πλην 14 νιούτον. Είναι μια δύναμη 1 εκατομμύριο φορές μικρότερη από τη δύναμη που ασκεί ο Άρης στο νεογέννητο μωρό. 1 εκατομμύριο φορές μικρότερη. Που με τη σειρά της είναι 100.000 φορές μικρότερη από τη δύναμη που ασκεί η τρίχα στο χέρι μας. Δηλαδή μιλάμε για δυνάμεις που πρακτικά δεν υπάρχουν. Όταν βλέπουμε τέτοια νούμερα είναι σαν να μην υπάρχουν. Όχι ότι αν υπήρχαν μεγαλύτερες δυνάμεις θα επηρεάζουν το χαρακτήρα μας, βέβαια. Αλλά θέλω να σας πω ότι η φυσική ασχολείται όλη την ώρα με αυτή. Υπάρχουν άνθρωποι που αφιερώνουν όλη τη ζωή τους στο να βρουν τις σχέσεις ανάμεσα στα σώματα. Και έχουμε βρει αυτή τη σχέση. Και χάρη σε αυτή τη σχέση μπορούμε αυτή τη στιγμή να στέλνουμε πυράβλους και να προσγειώνονται, ας πούμε, στον Άρη. Έβδομο, και έρχομαι σε αυτό που ρώτησα. Θα σου πούνε οι αστρολόγοι, αν τους πεις ότι κλονίζει το άξονα της Γης και έχει αλλάξει η εικόνα, θα σου πούνε, ναι, αλλά δεν μας ενδιαφέρει πια η θέση των αστερισμών. Εμείς θεωρούμε ότι η ενεργειακή πύλη του κρυού ανοίγει τότε, του Παρθένου το Σεπτέμβριο κτλ. Δεν μας ενδιαφέρει που άλλαξε η εικόνα. Πέρα ότι αυτό δεν είναι πολύ καλό ψυχολογικά, δηλαδή πριν τουλάχιστον έχεις κάτι να δεις. Έλεγες, ήταν ο ήλιος στο ζώδιο μου να γεννήθηκε. Τώρα τίποτα. Σου λέει μόνο η εποχή. Οκ. Ας δεχτούμε αυτή την υπόθεση. Και ας πούμε ότι υπάρχουν κάποιες ενεργειακές πύλες, οι οποίες τώρα ντρέπουμε που λέω τη λέξη ενέργεια φυσικός και εννοώ κάτι άλλο, γιατί στη φυσική λέξη ενέργεια σημαίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο, αλλά είναι συσσαγωγικά έτσι. Ενεργειακές πύλες που μας ρίχνουν ενέργεια λοιπόν από το σύμπαν. Και θέλω να πω, ωραία, για να ισχύει αυτό, πρέπει τουλάχιστον το ηλιακό μας σύστημα να είναι ακίνητο, ώστε κάθε Σεπτέμβρη να δέχεται αυτή την ενέργεια. Κάθε Οκτώβριο εκείνη και ούτω καθεξής. Αλλά δεν είναι έτσι. Ο ήλιος μας και όλο μας το ηλιακό σύστημα αποτελεί ένα ελάχιστο ασήμαντο τμήμα, αυτό που λέμε ενός γαλαξία. Ο γαλαξίας περιέχει 100 δισεκατομμύρια ήλιους που ο καθένας περιέχει πλανήτες και ούτω καθεξής. Και τι γίνεται? Ο ήλιος μας περιστρέφεται γύρω από το γαλαξιακό κέντρο και θέλει 250 εκατομμύρια χρόνια για να επανέλθει, ας πούμε, περίπου στο ίδιο σημείο. Δεν επανέρχεται ποτέ στο ίδιο σημείο. Θα το εξηγήσω αυτό. Καταρχήν, αυτή δεν ξέρω αν φαίνεται καλά από πίσω. Αυτή είναι η κίνηση του γαλαξία. Δυστυχώς δεν φαίνεται καλά. Είναι διαφορική. Τι σημαίνει διαφορική? Ότι τα άστρα που είναι πιο κοντά στο γαλαξιακό κέντρο πάνε πιο γρήγορα και αυτά που είναι έξω πάνε πιο αργά. Δηλαδή δεν είναι ένα ενιαίο σώμα, ώστε να έχει μια γωνιακή ταχύτητα ενιαία. Εντάξει. Άρα αυτό τι επίσης σημαίνει? Σημαίνει ότι η γειτονιά του ήλιου αλλάζει διαρκώς. Τα άστρα που είναι πιο κοντά στον πυρήνα του γαλαξία πάνε πιο γρήγορα, και αυτά που είναι πιο μακριά πάνε πιο αργά. Έτσι και η γειτονιά μας αλλάζει. Και αφού κινούμαστε διαρκώς, η πραγματική εικόνα του ηλιακού συστήματος μας θα ήταν κάτι τέτοιο. Ο ήλιος δεν είναι στο κέντρο του σύμπαντος, δεν είναι ακίνητος. Κινείται διαρκώς, δεν φαίνεται πολύ καλά, σας δείχνω, εδώ είναι ο ήλιος και γύρω του γυρίζουν οι πλανήτες. Αυτή είναι η πραγματική εικόνα και αυτό είναι που ρώτησες, έτσι. Αυτή είναι η πραγματική εικόνα, αν κάποιος ταξιδιώτης του διαστήματος παρακολουθούσε το ηλιακό σύστημα από μακριά. Θα μου πείτε ναι, εντάξει, αλλά κάθε 250 εκατομμύρια χρόνια τουλάχιστον επιστρέφουμε στο ίδιο σημείο. Ναι, όχι. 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 Γιατί και ο γαλαξίας μας ολόκληρος κινείται μέσα στο σύμπαν. Και είναι συνδεδεμένος βαρυτικά με άλλους γαλαξίες. Τώρα ο γαλαξίας μας είναι αυτή εδώ η φωτεινή κουκκίδα. Εδώ είναι ο γαλαξίας Ανδρομέδας και υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι γαλαξίες μέσα σε αυτή την εικόνα.
είναι βαρυτικά συνδεδεμένα, το ένα γυρίζει γύρω από το άλλο, πάλι υπάρχει μια αέναη κίνηση και όλα αυτά, όλο αυτό που βλέπετε εδώ, αποτελεί μια κουκίδα σε αυτό εδώ, που είναι το Virgo Super Cluster, ένα super group γαλαξιών, ας πούμε, οι οποίοι όμως δεν είναι βαρυτικά συνδεδεμένοι, δηλαδή η διαστολή του σύμπαντος είναι μεγαλύτερη από ότι είναι η βαρυτική τους έλξη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλα αυτά τα σημεία απομακρύνονται μεταξύ τους επειδή ο χώρος ανάμεσά τους ξεχυλώνει. Ένα πολύ περίεργο πράγμα. Είναι σαν μια επιφάνεια ενός μπαλονιού που διαρκώς μεγαλώνει. Ο χώρος ανάμεσά μας μεγαλώνει. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση δύο φορές να βρεθούμε στο ίδιο σημείο. Είτε ως άνθρωποι, είτε ως ηλιακό σύστημα, είτε ως γαλαξίες. Ποτέ. Κανείς λοιπόν δεν μπορεί να σας πει ότι κάθε Σεπτέμβρη ή κάθε Μάρτι δέχεσαι τις ίδιες ενεργειακές επιρροές από το σύμπαν. Αυτό είναι αδύνατο. Αλλάζει διαρκώς η θέση σου μέσα στο σύμπαν. Και έρχομαι τώρα σε κάτι που έχει να κάνει λίγο πιο πολύ με τις προβλέψεις. Αυτή η φοβερή αδυναμία πρόβλεψης που συναντάει κανείς ο αστρολόγος. Ακόμα και αν δεν ίσχυαν όλα τα άλλα που σας είχα πει, υπάρχει αυτό το τεράστιο πρόβλημα. Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει, τόσο απλά. Ρωτάς έναν αστρολόγο, γιατί, ας πούμε, λες, γνώρισα δύο ανθρώπους που είχαν το ίδιο ζώδιο. Ήταν και οι δύο συναλληλέοντες. Κι όμως είχαν τελείως διαφορετικό χαρακτήρα. Ο ένας εσωστρεφής, ο άλλος εξωστρεφής. Ο ένας πράος, ας πούμε, γύριμος, ο άλλος ηγετικός, φωναχλάς κτλ. Πώς γίνεται αυτό, πώς εξηγείται? Θα σου πει τότε, εντάξει, είναι ο οροσκόπος. Πρέπει να κοιτάξεις και την ακριβή ώρα που γεννήθηκε. Οκ, του λες, τώρα γνώρισα δύο ανθρώπους που έχουν και το ίδιο ζώδιο και τον ίδιο οροσκόπο και είναι τελείως διαφορετικοί άνθρωποι και έχουν τελείως διαφορετική μοίρα. Οκ, αλλά πρέπει να δεις και την τοποθεσία γέννησης, την ακριβή, για να δεις πώς ήταν οι πλανήτες ακριβώς από πάνω του εκείνη τη στιγμή. Ωραία. Γνώρισα δύο δίδυμα αδέρφια. Ο ένας σκοτώθηκε στα 20, ο άλλος έφτασε μέχρι τα 85, είναι επιτυχημένος επαγγελματίας κτλ. Έκανε τη ζωή του. Αυτό πώς το εξηγείς? Εάν η αστρολογία είχε οποιαδήποτε ικανότητα πρόβλεψης, δεν θα υπήρχαν αυτά τα φαινόμενα. Δύο δίδυμα αδέρφια θα είχαν περίπου ίδιο χαρακτήρα και θα είχαν περίπου ίδια μοίρα. Και φυσικά το να πεθάνει ο ένας στα 20 και ο άλλος στα 85 έτη δεν είναι λίγο διαφορετική μοίρα. Είναι φοβερά διαφορετική μοίρα. Θα περίμενε κανείς τα άστρα να πούνε κάτι. Στο κάτω-κάτω. Και όχι μόνο αυτό. Είναι φοβερή η σιωπή των αστρολόγων όταν πρόκειται να γίνουν τεράστιες καταστροφές. Αναφέρω για παράδειγμα το τσουνάμι του Ινδικού ωκεανού το 2004 που κόστησε τη ζωή σε 250.000 ανθρώπους σε 14 διαφορετικές χώρες. Μια ανυπολόγιστη ζημιά, δηλαδή το 250.000 νεκροί δεν ξέρουμε τι σημαίνει, δεν μπορούμε να το αισθανθούμε. Και λέω, παιδιά, εάν μπορεί να μου πει ότι την άλλη εβδομάδα ποιοι θα είναι οι τυχεροί μου αριθμοί, πώς θα πάνε τα ερωτικά μου την άλλη εβδομάδα και τα οικονομικά μου, τίποτα εκεί πάνω δεν έδειξε ότι θα σκοτώναν 250.000 άνθρωποι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, μέσα σε μια στιγμή. Τίποτα. Φυσικά έχουν γίνει και μεγαλύτερες καταστροφές. Έχω βάλει 500.000 θύματα σε ένα τροπικό κυκλώνα στο Μπαγκλαντές, τότε Ανατολικό Πακιστάν. Ναι. Οι επιστήμονες δεν είχαν προβλέψει αυτό. Όχι. Φαντάζομαι, εάν το είχαν προβλέψει, κάτι θα είχαν πει. Δυστυχώς, αυτό έχει να κάνει με σεισμούς και στους σεισμούς είμαστε ακόμα αρκετά πίσω. Απλά οι επιστήμονες που δέχονται ισχυρίστηκαν ότι κάνουν κάποια τέτοιου πρόβλεψη. Σωστά. Και μάλλον η επιστημονική πρόβλεψη πρέπει απαραίτητα να βασίζεται σε στοιχεία. Σε πραγματικά στοιχεία. Εάν δεν υπάρχουν στοιχεία, δεν κάνεις πρόβλεψη και λες, είναι μεγάλη μαγιά να το λες, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν χρειάζεται να λέμε πάντοτε ξέρουμε. Δεν ξέρω. Υπάρχει και το δεν ξέρω. Εντάξει, εκεί βασίζεται η επιστήμη. Προσπαθούμε να καλύψουμε τα κενά αυτά που δεν ξέρουμε. Λοιπόν, αυτά από την άποψη της επιστημονικής κριτικής. Θέλω να μας μείνει και χρόνος για κουβέντα στο τέλος. Οπότε πάω στο επόμενο κομμάτι που το ονομάζω η πίστη στην αστρολογία. Θέλω να πιστεύω ότι σας έδειξα ότι δεν υπάρχει κάποια επιστημονική βάση για την αστρολογία. Το ερώτημα λοιπόν το οποίο τίθεται είναι γιατί ο κόσμος πιστεύει σε κάτι για το οποίο δεν έχει κανένα στοιχείο. Και πολλές φορές επηρεάζει τη ζωή του πάρα πολύ έντονα. Υπάρχουν άνθρωποι που σου λένε αν ταιριάζω το ζώδιό μου με αυτόν, τότε θα κάτσω μαζί του. Αν ταιριάζω, δεν θα κάτσω. Υπάρχει αυτό. Υπάρχουν εκπομπές τηλεόραση, προφανώς κάποιοι άνθρωποι θα πιστεύουν πάρα πολύ. Το ερώτημα είναι γιατί. Εγώ κάνω μια, θα έλεγα,
ερασιτεχνική προσέγγιση, γιατί δεν είμαι ψυχολόγος, γι' αυτό θέλω την συμμετοχή των ψυχολόγων. Το πρώτο, το οποίο εμένα με πειράζει, και επειδή κάποιος ρώτησε άμα οι αστρολόγοι λένε ότι είναι επιστήμονες, το λένε επιστήμη. Δεν σου πούνε κάνουμε κάτι άλλο, δεν σου πούνε κάνουμε θρησκεία, δεν σου πούνε είναι η θρησκεία των Βαβυλωνίων και απλά την έχουμε εξελίξει, γιατί στην ουσία αυτό είναι η θρησκεία των Βαβυλωνίων που έχει φτάσει μέχρι σήμερα επειδή ήταν εγωιτευτική ιδέα. Θα σου πούνε ότι είναι επιστήμη. Το ένα πράγμα λοιπόν που κάνουν για να θαμπώνουν τον κόσμο, για να τον ψαρώνουν, να προτιμάτε λίγο πιο λαϊκά, είναι ότι χρησιμοποιούν όρους της φυσικής εντελώς απογυμνωμένους από τη φυσική του σημασία. Σου λέει, ας πούμε, ενέργεια. Ωραία, ενέργεια. Ασχολούμαι πολύ με την ενέργεια. Πες μου, ποια ενέργεια εννοείς? Κινητική, δυναμική, ηλεκτρομαγνητική, πυρηνική. Πες μου, τι από όλα αυτά. Έχουμε ανθρώπους που όλη τη ζωή την αφιερώνουν σε ένα είδος ενέργειας. Μελετάνε όλη τη ζωή την πυρηνική ενέργεια. Ωραία, σε ποια αναφέρεσαι? Όχι, δεν εννοώ αυτό, θα σου πει. Είναι κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Μα δεν έχεις ακούσει που λένε για θετική ενέργεια, για θετική ενέργεια, για θετική ενέργεια? Όχι. Αυτό πράγμα δεν ισχύει. Είναι ο όρος αυτός εντελώς απογυμνωμένος από τη φυσική του σημασία. Όπως και όροι μαγνητικές δυνάμεις. Πώς? Θέλω να μας πηγαίνει ότι είναι ενέργεια. Ναι, μπαίνει και λίγο New Age ιστορία μέσα όλα αυτά. Παίρνουν αυτά που βγάζει τώρα η επιστήμη, τα καινούργια ευρήματα, σκοτεινή ενέργεια, σκοτεινή ύλη κτλ. Και τα βάζουν κάπου μέσα, βρίσκουν χώρο και για αυτά και ακούγεται ακόμα πιο ψάχνουν. Αλλά δεν καθόλου ψάχνουν. Δηλαδή, όταν ακούω εγώ ότι ας πούμε ο Άρης ασκεί μια μαγνητική δύναμη, είναι τεράστια ανοησία, συγγνώμη. Είναι τεράστια ανοησία. Αυτό πράγμα απλά δεν ισχύει. Το λένε μαγνητική δύναμη, μάλλον επειδή τους είναι το ωραία λέξη, δεν ξέρω τι. Αλλά δεν ισχύει. Ξέρουμε τι είναι οι μαγνητικές δυνάμεις, έχουμε τις εξισώσεις μας, δεν χρειάζομαστε κάτι άλλο πάνω σε αυτό, εν πάση περιπτώσει. Και η έννοια της δύναμης. Τη μετράμε σε Νιούτον, οι αστρολόγοι τη μετράνε στο πώς αλλάζει ο χαρακτήρας, ας πούμε, από κάτι. Δεν έχει καμία σχέση με την επιστήμη. Και το άλλο που κάνουν για να μοιάζουν επιστήμη είναι ότι χρησιμοποιούν αυτό που λέω εγώ ψευδή αιτιότητα. Τι είναι η ψευδής αιτιότητα? Σου λένε, εάν αυτό, τότε εκείνο. Δηλαδή, αυτό είναι η αρχή κάθε επιστημονικής υπόθεσης. Λες, εάν αφήσω αυτό, θα φτάσει στο έδαφος με ταχύτητα 2 μέτρα σεκόντ, σύμφωνα με τους υπολογισμούς. Σου λέει λοιπόν ότι εάν ο πλανήτης είναι εκεί και σχηματίσει αυτή τη γωνία με εκείνο τον πλανήτη, τότε θα σου κάνει αυτή την επιρροή. Αυτό λοιπόν ο αδαής που θα το ακούσει, που δεν έχει γνώση πάνω σε αυτό το θέμα, θα θεωρήσει ότι είναι επιστήμη, ότι κρύβεται κάποια επιστήμη, κάποια λογική πίσω από αυτό. Στην πραγματικότητα όμως δεν υπάρχει τίποτα, καμία επιστημονική λογική. Δεν είναι επιστημονική υπόθεση αυτό το πράγμα. Εντάξει. Είναι λοιπόν ψεύδοεπιστήμη. Το δεύτερο, στη συντριπτική τους πλειοψηφία, αυτές οι λεγόμενες προφητείες, μόνο προφητείες δεν είναι και μόνο συγκεκριμένες δεν είναι. Είναι τόσο γενικά πράγματα που ο καθένας από εμάς, αν αυτή τη στιγμή πάει ένα περιοδικό και διαβάσει όλα τα ζώδια, κάτι θα βρει στο καθένα να ταιριάξει στον εαυτό του. Κάτι θα βρει. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Σε κάποιο πανεπιστήμιο, τα ώρα που είσαι εδώ, ο James Randi, πολύ γνωστός σκεπτικιστής, έχει απομυθοποιήσει πολλούς που κάναν απάτες, μεταξύ των οποίων και ο Yuri Geller, ας πούμε. Μπαίνει σε μια τάξη και τους λέει στους φοιτητές, με βάση τα αστρολογικά σας στοιχεία, το πότε γεννηθήκατε και πού γεννηθήκατε, που έχουμε εμείς στο πανεπιστήμιο, καταστρώσαμε το γενέθλιό σας χάρτη, δηλαδή την προσωπικότητά σας και τη ζωή σας μέχρι τώρα, βάσει του τι λένε τάστα. Μοίρασε τα χαρτιά σε όλους και μετά τους έβαλε να βαθμολογήσουν από το 1 ως το 5 πόσο μέσα έπεσε αυτή η περιγραφή στον εαυτό του. Τα αποτελέσματα ήταν φοβερά. 4 και 5. Οι πιο πολλοί λέγαν 5, κάποιοι είπαν και 4. Δηλαδή ότι έπεσε πάρα πολύ μέσα. Έβλεπε συγκίνηση στα πρόσωπά του. Γιατί υπάρχει και σε βίντεο αυτό. Έβλεπε συγκίνηση στα πρόσωπά του. Ότι ναι, αυτό είμαι. Με βρήκα. Ωραία το λέει ο Ράντι. Τώρα πάρτε το έγγραφο και δώστε το στον από πίσω. Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποίησαν ότι όλοι διαβάζανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όλοι διαβάζαν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ήταν γραμμένο με τέτοιο τρόπο, δυστυχώς δεν το έχω, θα σας πω όμως ένα παράδειγμα. Ήταν γραμμένο με τέτοιο τρόπο που ο καθένας από εμάς θα μπορούσε να βρει στοιχεία του εαυτού του μέσα εκεί. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Λίγο ερασιτεχνικό, αλλά πώς φαντάζομαι ότι θα πηγαίνει αυτή η ιστορία. Σου λέω λοιπόν ότι στα εφηβικά σου χρόνια, συνέβη ένα γεγονός που σε συγκλώνησε. Που σε στεναχώρησε πάρα πολύ, σε συνέθλιψε
δυσκολεύτηκες πάρα πολύ να το ξεπεράσεις, αλλά σιγά σιγά βρήκες τη δύναμη, σηκώθηκες στα πόδια σου, σε έκανε πιο δυνατό και έφτασες σήμερα εδώ που είσαι. Ωραία. Δεν υπάρχει πιο γενικό πράγμα φυσικά από αυτό που σας είπα. Αλλά, εάν είσαι λιγάκι θετικά προεδρευτημένος απέναντί μου, θα πεις, κοίτα να δεις. Βρήκε ότι χώρισα με την Ελένη στα 15 μου. Και στο κάτω-κάτω, ποιος δεν έχει στεναχωρηθεί φοβερά στην εφηβεία του? Είναι μια ηλικία ταραγμένη συναισθηματικά. Θα είναι μια ερωτική απογοήτευση, θα είναι ένας θάνατος κάποιου αγαπημένου, θα είναι μια ακαδημαϊκή αποτυχία. Όλοι μας έχουμε περάσει πολύ δύσκολες στιγμές. Και σιγά την πρόβλεψη, η εφηβεία βγαίνει από τα 12 μέχρι 19. Είναι 8 χρόνια μέσα, καταλαβαίνετε. Κι όμως, αν είσαι λίγο θετικά προειδοποιημένος, θα το διαβάσεις με τη δικιά σου φωνή. Θα πεις, κοίτα να δεις, μπήκε μέσα, το βρήκε. Εκεί βασίζονται το 99% των αστρολογικών προφητιών που διαβάζει. Είναι τόσο γενικά πράγματα που ο καθένας μπορεί να το προσαρμόσει στον εαυτό του. Και τώρα ερχόμαστε στο άλλο, το οποίο επίσης είναι πολύ σοβαρό. Επειδή όπως καταλαβαίνετε, ο αστρολόγος είναι πιο πολύ ψυχολόγος παρά οτιδήποτε άλλο, με την έννοια ότι πρέπει με κάποιο τρόπο να σου γράψει κάτι το οποίο να ταιριάζει σε όλους. Αυτό θέλει μια τεχνική. Σίγουρα θέλει μια τεχνική. Δεν μπορεί ο καθένας να γράψει ένα κείμενο που να ταιριάζει σε όλους. Αναλαμβάνει λοιπόν το ρόλο του ψυχολόγου. Και άμα δείτε, αν μπείτε στα site τους και διαβάσετε τις περιγραφές, ας πούμε, για τις υπηρεσίες που προσφέρουν, θα δείτε ότι το μισό μοιάζει με αγγελία ψυχολόγου. Δηλαδή σου λέει συναισθηματική υποστήριξη, να βρεις τον εαυτό σου, να λύσεις τα προβλήματα τα οποία σε επηρεάζουν κτλ. Άρα είναι επιστήμη. Πώς? Άρα είναι επιστήμη. Είναι, ναι, εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, εγώ αυτό που ρωτώ είναι με ποια ιδιότητα ακριβώς δικαιούται ο αστρολόγος να δέχεται ανθρώπους που ενδεχομένως να έχουν σοβαρότατα ψυχολογικά και ψυχιατρικά προβλήματα και να τους λέει ότι για τα προβλήματά τους θες μου Άρης ή το τάδε ζώδιο ή οτιδήποτε άλλο. Δεν υπάρχει ένα πρόβλημα ηθικό. Πολύ σημαντικό πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου. Δεν ξέρω αν είδατε τις προάλλες, το είχε βγάλει και στο ράδιο Αρβίλα. Ας πούμε, ήταν ο Πίτη Παπαδάκος και έλεγε ότι το δικό του γραφείο λέει είναι το πρώτο μέρος που πάνε μετά το ψυχιατρίο. Οι άνθρωποι, ας πούμε. Καταλαβαίνετε, πέρα από την πλάκα, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Ότι άνθρωποι με σοβαρότατα προβλήματα ψυχολογικά και ψυχιατρικά πάνε και αφήνουν πάρα πολλά χρήματα εκεί, νομίζοντας ότι με κάποιο μαγικό τρόπο θα βοηθηθούν. Αυτό είναι απάτη. Ναι. Εδώ το 2014 μοιράζουν καθόλου συνόπλου. Μπράβο. Ναι, στην ίδια κατηγορία είναι ακριβώς. Ναι. Ναι. Εφόσον όλα αυτά είναι παρούφες και ψεύδια, για ποιο λόγο κοροϊδεύουν τον κόσμο, για ποιο λόγο οι επιστήμονες δεν λένε κάτι στο κράτος που δίνουν τόσες ψευδείς πληροφορίες και κάνουν τους απλούς ανθρώπους να πιστεύουν σε τέτοιες παρούφες? Γιατί εννοείται ότι δεν απαγορεύει. Αυτό είναι και δικό μου ερώτημα. Συμφωνώ μαζί σου. Υποθέτω, επειδή και αυτοί που κυβερνούν τα κράτη πιστεύουν και αυτοί σε επιστήμονες σε μεγάλο βαθμό. Σας υπενθυμίζω ότι ο Ρίγκαν είχε προσωπικό αστρολόγο. Οπότε τι να πεις. Τι να πεις. Έχουμε άλλη ερωτησία από εκεί πίσω. Είδα ένα χέρι. Πώς? Βιομηχανία. Είναι ολόκληρη βιομηχανία. Εξαπάτης. Είναι αλήθεια. Κάνα τα λεφτά που βγάζουν είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Εγώ τώρα θα κάνω μια, όπως είπα, τεχνική προσέγγιση, γιατί οι άνθρωποι πιστεύουν σε κάτι τόσο αναπόδεικτο και τόσο φανερά ψευδές. Το πρώτο που λέω είναι ότι, και αυτό είναι μια ανθρωπολογική σταθερά, είναι ότι οι πολιτισμοί, οι διάφοροι ανθρώπινοι πολιτισμοί μέσα στα χρόνια πάντα είχαν την ανάγκη να γνωρίζουν το μέλλον τους. Να βρουν έναν τρόπο να γνωρίζουν και να εξουσιάζουν το αύριο. Το αύριο ήταν πολύ τρομακτικό πράγμα. Και ακόμα και σήμερα είναι. Αλλά σκεφτείτε εκείνη την εποχή που το προσδόκιμο ζωής ήταν 30 χρόνια. Ή που η διπλανή φυλή μπορούσε να έρθει, ας πούμε, την επόμενη μέρα και να σφάξει όλη τη δικιά σου φυλή. Ή να γίνει ένα σεισμός, ένα κατακλυσμός και να καταστραφούν όλα. Η αβεβαιότητα για το αύριο ήταν φοβερή. Το να γνώριζες έστω και λίγο τι θα γίνει αύριο, σου δίνει μια αίσθηση αθανασίας. Ότι έκλεψες λιγάκι, ότι κέρδισες ακόμα μία μέρα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο στοιχείο. Είναι πολύ γοητευτική ιδέα το να ξέρουμε το μέλλον μας. Στοιχείο δεύτερο. Και νομίζω αυτό παίζει τεράστιο ρόλο.
Η ιδέα ότι είμαστε στο κέντρο του σύμπαντος και ότι όλα ασχολούνται μαζί μας, μας δίνουν τις ενέργειές τους, μας δίνει τόσο μεγάλη αξία και μας κάνει να αισθανόμαστε τόσο όμορφα, που έρχεται σε φοβερή βέβαια αντιδιαστολή με την εικόνα που μας δίνει η επιστήμη. Ο Καρλ Σέιγκαν, ο αστρονόμος, έλεγε ότι η επιστήμη μας έχει βάλει σε ένα τεράστιο ταξίδι, όπου σε κάθε στάση αυτού του ταξιδιού μας περίμενε ένα μάθημα ταπεινότητας. Γιατί όσο πιο πολλά μαθαίνουμε για το σύμπαν, τόσο πιο μικροί καταλαβαίνουμε ότι είμαστε. Αυτό πολλοί δεν το αντέχουν. Και το λέει και ο Καρλ Σέιγκαν, λέει: πολλοί θα προτιμούσαν να μην είχαν μπει καθόλου σε αυτό το ταξίδι. Να είχαν μείνει στο ευχάριστο ψέμα. Ότι ναι, όλα ασχολούνται με σένα. Όλα γυρίζουν γύρω από σένα. Θέλει θάρρος για να καταφέρεις να δεις την αλήθεια και να μην φοβηθείς. Θέλει θάρρος. Και δεν το έχουν όλοι αυτό το θάρρος. Και αν μου επιτρέπετε ένα προσωπικό σχόλιο πάνω στην φράση του Σέιγκαν, για μένα προσωπικά, που αγαπώ πολύ την επιστήμη, όσο πιο πολύ συνειδητοποιούμε ότι είμαστε μικροί στο σύμπαν, τόσο πιο μεγάλοι γινόμαστε. Γιατί αποκτούμε αυτογνωσία. Δεν είναι πολύ προτιμότερο να ξέρουμε πώς πραγματικά είμαστε από το πώς θα θέλαμε τη δυνάμει να είμαστε. Εγώ το βρίσκω πολύ πιο αξιόλογο. Προτιμώ να ζήσω λίγα χρόνια ξέροντας την αλήθεια, παρά να ζω πάρα πολλά χρόνια μέσα σε ένα ψέμα. Δηλαδή, στο Matrix, ας πούμε, το μπλε και το κόκκινο χάπι, αν θυμάστε, το ένα που σου έλεγε την αλήθεια και στο άλλο που ζούσε ευτυχισμένος, ας πούμε, μες στο Matrix, ναι, θα διάλεγα και εγώ την αλήθεια. Θα διάλεγαν όλοι όμως. Και αυτό το σέβομαι. Πολλοί σου λένε άσε με. Θέλω να πιστεύω έτσι. Δεκτό. Και το τρίτο είναι σχετικό με το προηγούμενο, ότι κάθε είδους μεταφυσική ιδέα, είτε μιλάμε για αστρολογία, για καφέδες, για ταρό, για το κακό μάτι, για ακόμα και για θρησκεία, όλες αυτές οι ιδέες αποτελούν παρηγοριά και αποκούμπη για τον καθέναν από εμάς. Όταν περάσει μια δύσκολη στιγμή, είναι πολύ πιο ωραίο να σκεφτείς, ας πούμε, ότι κάποια δύναμη με επηρεάζει, παρά ότι είσαι μόνος στο σύμπαν. Έτσι δεν είναι. Είναι λίγο πιο τρομακτικό το μόνος στο σύμπαν. Και ότι όλα μου συμβαίνουν κάπως χαοτικά. Και επίσης, έτσι μας ξαλαφρώνει λιγάκι και από μια αίσθηση ευθύνης. Αν ξέρεις ότι οι πράξεις σου εξαρτώνται 100% από σένα, σημαίνει ότι πρέπει να είσαι υπεύθυνος. Εάν όμως αισθάνεσαι ότι ένα μεγάλο μέρος της μοίρας σου και των πράξεών σου εξαρτώνται από τη τυχαία κίνηση των πλανητών, λιγάκι σε ξεκουράζει αυτό, Λες εντάξει, δεν πέτυχα, δεν πήγα καλά σε αυτές τις εξετάσεις, αλλά τουλάχιστον φταίει ο Άρης, ας πούμε. Σε αυτό το τελευταίο, νομίζω, βρίσκουμε την καρδιά του προβλήματος. Κατά την προσωπική μου άποψη, πάντοτε αυτό ήταν η αιτία για την πίστη στην αστρολογία και σε πολλά παρόμοια πράγματα. Είναι τους καφές, είναι πολλά πράγματα που παραβάλλονται. Κάθε δυσιδαιμονία, ας πούμε. Αν έχει καμιά έρευνα, θα με ενδιαφέρει πολύ να. Κάποια έρευνα η οποία θα συσχετίζεται το βαθμό της πίστης στην αστρολογία με προφίλ ανθρώπων και πρώτο και κυριότερο από αυτό το προφίλ, το βαθμό της αδυναμίας σου να αποδεχτούν την ίδια τους Συγκεκριμένα για αυτό ακριβώς που ρωτάς, δεν ξέρω, αλλά ξέρω ότι έχει γίνει, ας πούμε, έρευνα που συσχετίζει μορφωτικό επίπεδο με πίστη στο υπερφυσικό. Όσο το μορφωτικό επίπεδο είναι μεγαλύτερο, τόσο πέφτει η πίστη στο υπερφυσικό. Είτε αυτό είναι αστρολογία, είτε είναι θρησκεία, είτε οτιδήποτε ας πούμε περίεργο. Φαντάζομαι ότι αν γινόταν μια τέτοια έρευνα, φαντάζομαι πάλι ότι το ποσοστό των ανθρώπων που έχουν μια υγιή αδυναμία να αποδεχτούν την προσωπική ευθύνη στη ζωή του θα ήταν μάλλον φανατική βαρύ στην αστρολογία. Ωραία. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα ότι έχω μια εικόνα που εξηγεί τον λόγο που κάνω εγώ σήμερα αυτή τη διάλεξη. Γιατί ένας αστροφυσικός κάνει αυτή τη διάλεξη. Λίγο πολύ το έχετε καταλάβει το γιατί, αλλά υπάρχει μια εικόνα η οποία θα σας δώσει την απάντηση. Να δούμε λίγο τα συμπεράσματα και πάμε μέσα σε αυτήν την εικόνα. Λοιπόν, λίγο στα γρήγορα, έτσι. Συμπεράσματα. Πρώτον, η αστρολογία είναι κατάλοιπο αρχαίων δυσιδαιμονιών και θρησκειών. Τη Μεσοποταμία συγκεκριμένα, έτσι. Δεύτερον, το κοσμοίδωλό της έχει κυρίαρχα τα υπερφυσικά στοιχεία, δηλαδή δεν βασίζεται στη λογική και μάλιστα έρχεται σε σύγκρουση με την πραγματική εικόνα του κόσμου όπως την ξέρουμε από την επιστήμη. Τρίτον, δεν υπάρχει κανένα αποδεικτικό στοιχείο για την ισχύ του δόγματος της αστρολογίας. Γι' αυτό και το λέω δόγμα. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως στοιχείο. Και τέταρτον, η πίστη στην αστρολογία έχει χαρακτηριστικά θρησκευτικής πίστης, με την έννοια ότι δεν αποδεικνύεται. Άμα θες το πιστεύεις,
Μια χαρά είναι να πιστεύεις ό,τι θέλεις, αλλά μην μου λες ότι αυτό το πράγμα είναι οικουμενική αλήθεια ή ότι είναι επιστήμη, εν πάση περιπτώσει. Ο καθένας μπορεί να πιστεύει ό,τι θέλει. Τελειώνω με μια φράση του Καρλ Σέιγκαν πάλι, ο οποίος έλεγε, το λέω στα αγγλικά γιατί στα ελληνικά δεν μεταφράζεται τόσο ωραία, λέει extraordinary claims require extraordinary evidence. Ή στα ελληνικά θα μπορούσαμε να το πούμε, οι ακραίοι ισχυρισμοί απαιτούν εξίσου ακραίες εντυπωσιακές αποδείξεις. Τι σημαίνει αυτό? Όσο πιο εντυπωσιακό είναι αυτό που θες να με κάνεις να πιστέψω, η υπόθεσή σου όσο πιο εντυπωσιακή είναι και όσο πιο παράξενη και όσο πιο πολλά αξιώματα χρειάζεται, τόσο περισσότερες αποδείξεις πρέπει να έχεις. Άρα, κάτι τόσο φοβερό και τρομερό όπως θα ήταν η επίδραση των πλανητών στο χαρακτήρα μας, θα πρέπει όχι ενδείξεις να έχουμε, θα πρέπει να έχουμε άπειρες αποδείξεις για να μπορούμε να το βασίσουμε κάπου. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν ούτε οι στοιχειώδεις εκείνες ενδείξεις που θα χρειάζονταν για να κάνουμε την υπόθεση εξ αρχής. Δηλαδή, εάν δεν υπήρχε αυτή η βαβυλωνιακή παράδοση, κανείς από εσάς σήμερα δεν θα ερχόταν ξαφνικά να πει ναι, τα άστρα επηρεάζουν, ας πούμε, το νου. Με την γνώση που έχουμε σήμερα, έτσι. Με την γνώση που έχουμε σήμερα. Εγώ λοιπόν αυτό που θέλω να πω είναι ότι η εικόνα η οποία μας αποκαλύπτει η επιστήμη για τον κόσμο είναι πολύ πιο εντυπωσιακή και πολύ πιο μαγική, εντός εισαγωγικών το μαγική, από οτιδήποτε μας έχει αποκαλύψει ποτέ οποιαδήποτε τέτοια δυσιδαιμονία. Ο κόσμος όλων αυτών των δυσιδαιμονιών είναι πάντα πολύ πιο μικρός και πολύ πιο απλός από τον πραγματικό κόσμο που μας αποκαλύπτει η αστροφυσική και η κβαντική φυσική. Έχουμε ανακαλύψει καταπληκτικά πράγματα. Αξίζει κάποια στιγμή να κάνουμε μια διάλεξη πάνω σε αυτό το θέμα. Θα βρείτε τέτοιο μυστήριο, εάν σας αρέσει το μυστήριο μέσα σε αυτά, που αυτά θα σας φανούν εντελώς πενταριώδη. Εάν λοιπόν οι φοιτητές μου που είναι σήμερα εδώ έπρεπε να πάρουν ένα πράγμα από αυτή τη διάλεξη, θα ήθελα να είναι αυτή η φράση. Ποτέ μην δεχτείτε κάτι εάν δεν έχετε αποδείξεις για αυτό το πράγμα. Πάντα να αμφισβητείτε. Και εμάς τους ίδιους. Είμαστε καθηγητές σας. Και εμείς κάπου τα διαβάσαμε. Πάντα να αμφισβητείτε, να ελέγχετε. Ο σοφός άνθρωπος αυτό κάνει. Ναι. Ξέρουμε αν υπάρχουν σχολές. Σχολές αστρολογίας, ναι. Το κοίταξα, υπάρχουν κάποιες σχολές που δίνουν κάποια certificates αστρολογίας, στα οποία στην ουσία μαθαίνουν την τετράπληκτο του Πτολεμαίου. Η διδακτέα ύλη είναι αυτή, η τετράπληκτο του Πτολεμαίου. Και πολλές τέτοιες σχολές έχουν να κάνουν πιο πολύ με τις παραδόσεις των λαών και με την παράδοση και τη θρησκειολογία εκείνων των λαών, παρά με το πραγματικά πώς θα κάνεις την πρόβλεψη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Σας έχω υποσχεθεί ένα slide. Είναι αυτό εδώ. Διαβάζω τι λέει ο υπόδειλος για να καταλάβετε. Πώς θα μας επηρεάσει η σελήνη στο ζώδιο του υδροχώου. Μα ρε παιδιά, έχουμε προσγειωθεί στη σελήνη. Δεν είναι πια ένα μαγικό μέρος. Δεν αποτελείται από αιθέρα. Δεν είναι κάτι μυστήριο. Δεν είναι Θεός. Έχουμε προσγειωθεί, έχουμε πάρει. Έχει έδαφος, είναι φτιαγμένη από πετρώματα. Είναι ύλη. Δεν υπάρχει κανένα μυστήριο σχετικά με τη σελήνη, ώστε στο 2014 να μας λέει η κυρία το πώς θα μας επηρεάσει ένας βράχος που έτυχε να βρίσκεται εκεί. Έχουμε προσγειωθεί στην Αφροδίτη, έχουμε προσγειωθεί με τα ρομπότ μας στην επιφάνεια του Άρη, στην επιφάνεια του Τιτάνα και τα διαστημόπλια Voyager ταξιδεύουν αυτή τη στιγμή και βγαίνουν έξω από το ηλιακό μας σύστημα, μέσα στο διαστρικό χώρο. Είμαστε η πρώτη μορφή ζωής του ηλιακού συστήματος που καταφέρνει να βγει έξω από το ηλιακό σύστημα. Από όσο ξέρουμε. Ναι, από όσο ξέρουμε. Κάτι ξέρεις εσύ. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν λοιπόν να μας λένε ότι αυτό το κομμάτι βράχου που έχουμε πατήσει εκεί πέρα θα μας επηρεάσει. Και βάζει περιπτώσει, αν επηρέαζε εμάς, στον Armstrong τι έπρεπε να κάνει, ή στον Aldrin, περπάτησε πάνω εκεί. Θα πρέπει να έχει γυρίσει και να ήταν αλλού και αλλού ο τύπος. Ωραία, λοιπόν. Εδώ, παιδιά, κάτω δεξιά θα δείτε την ανάδρομη κίνηση. Και για ποιο λόγο είναι ανάδρομη. Εδώ είναι η Γη, η οποία προσπερνάει τον Άρη και βλέπετε πού βλέπουμε τον Άρη.
είναι αυτή η κίνηση που σας είπα. Η ανάδρομη κίνηση. Κανένα μυστήριο. Μια απλή προσπέραση. Ο Πτολεμαίος είχε αναγκαστεί να φανταστεί αυτό το σύστημα. Λοιπόν, έχουμε χρόνο για συζήτηση, για ό,τι άλλο θέλετε. Δεν ανέφερε στην υπαρχία. Ναι, έχεις δίκιο. Είναι πολύ σπουδαίοι αστρονόμοι και σημαντικοί που δεν ανέφερα. Είναι ο ύπαρχος, είναι η Υπαρχία, ο Αρίσταχος είχε πει το ηλιοκεντρικό σύστημα. Πολλά χρόνια. Μάλιστα στον Αρίσταχο βασίστηκε η Υπαρχία. Η θεωρία του Αρίσταχου επιβεβαιώθηκε 2000 χρόνια μετά. Από τον Κοπέρνικο. Έτσι μέχρι τότε πίστευαν σε αυτό το σύστημα. Άλλο, απλά άκουσα πριν που κάποιος ανέφερε το γιατί, ας πούμε, να μην απογορευτεί η αστρολογία, το κράτος να απογορεύσει σε παιδιά απάτη. Ίσως αυτός να μην είναι ο κατάλληλος τρόπος. Ο κατάλληλος τρόπος είναι άνθρωποι, ας πούμε, φυσικοί όπως εσείς, να μας δίνετε εμάς, ας πούμε, τους υπόλοιπους φοιτητές, εφόδια, τα κατάλληλα εφόδια, έτσι ώστε να μπορούμε να ξεχωρίζουμε έτσι τα πιο ψεύτικα πράγματα από τα πιο πραγματικά πράγματα και είναι το πιο σημαντικό αυτό το πράγμα. Οπότε θα έπρεπε να απαγορεύσουμε οποιαδήποτε άλλη φύση. Όχι, δεν είπα να απογορευτείτε, παιδιά, αστρολογία. Είναι δυνατό. Πιστεύω στην ελευθερία του λόγου όσο τίποτα άλλο. Λέω το εξής. Πώς νομιμοποιείται ο αστρολόγος να δέχεται ανθρώπους ψυχιατρικά αρρώστους και να τους δίνει συμβουλές και να παίρνει χρήματα. Αυτό δεν είναι εκμετάλλευση. Είναι ή δεν είναι εκμετάλλευση. Ναι, πάντως αυτό θέλω να πω εγώ. Υπάρχει περίπτωση σε αστρολόγους και να μην έχει γίνει κάποια κίνηση ώστε να κλείσουμε τύποι που είναι αστρολόγοι και σε θέλουν να σου πούνε διάφορα. Διότι μπορεί είτε στη διάρκεια να δίνουμε ένα ψυχιατρίο. Ναι, ωραία. Ήθελα όμως αυτό μπορεί πάρα πολλοί άνθρωποι να μην έχουν τη δυνατότητα, να μην θέλουν να τα βάλουν με τον εαυτό τους για αυτό που συμβαίνει. Οπότε να θέλουν να. Και είναι πιο εύκολο να πάνε σε μια τέτοια. Φαίνεται ένας πολύ λογικό αιτιό ώστε να μην κλείσει κάτι τέτοιο. Γιατί δεν μπορούν όλοι να αντέξουν το τι γίνεται και να λάβουν ευθύνες. Γιατί και στον ψυχολόγο ακόμα και αυτό δεν θα κάνει. Πρέπει να δεχτείς ότι συμβαίνει. Πρέπει να τα βάλεις στον εαυτό. Ωστόσο, για ποιο λόγο πιστεύουν οι άνθρωποι, αυτό ότι μας κάνει να νιώθουμε σημαντικοί, νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι το υπόβαθρο της αστρολογίας, ότι είμαστε στο κέντρο του κόσμου. Ελάχιστοι το γνωρίζουν, οπότε μπορεί στα αλήθεια να μην είναι πραγματικά το αίτιο που τους κάνει να νιώθουν σημαντικοί. Δεν ξέρουν ότι άμα πιστεύεις στην αστρολογία είσαι στο κέντρο, απλά μπορεί να είναι σε μια ομάδα. Ότι εγώ είμαι μαζί με άλλους που είναι και αυτοί που κοινά χαρακτηριστικά με εμένα. Η αντίληψη όμως ότι, ας πούμε, φέρεις ενέργειες. Ναι, αυτό. Φέρεις ενέργειες. Αυτό δεν σε κάνει να αισθάνεσαι, ας πούμε, κάπως καλύτερα. Ναι, και δεν τον έτσι χαρακτηριστικά μας να ταυτίζεις και βγαίνεις κάποιο που είναι στο στοιχείο. Γιατί νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό των ανθρώπων που θέλουν να νιώθουν σε μια ομάδα. Μέρος μιας ομάδας, ναι. Άλλο, ωραία. Επειδή κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι αν το έχουμε κοιτάξει και μαζί, είδαμε ότι στην εφορία υπάρχει κωδικός αστρολόγος. Που μου φαίνεται εξωπραγματικό γιατί αντίστοιχα θα πρέπει να υπάρχει και η κυρία που λέει τον καφέ, τα χαρτιά κτλ. Θα έπρεπε να υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πνευματιστικές υπηρεσίες δεν είχαμε. Και αστρολόγος, το και αστρολόγος. Υπάρχει κωδικός. Άρα πρώτα να εισάντια σκίζω περίπου σαν αστρολόγος. Δηλαδή, τι έγγραφα πρέπει να καταθέσει. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον να το ρωτήσουμε κάποια στιγμή στην ιστορία. Απλά υπάρχει κάποιος άλλος που μπορεί να λέγεται αστρολόγος και εμείς απλά να ξέρουμε και όντως να ασχολείται με τα άστρα και να μιλάει. Γιατί δεν μιλάμε για αστροφυσικό ούτε για αστρονόμο, δεν ξέρω. Και απλά στο κοινό, στο ευρύ κοινό έχει περάσει ο αστρολόγος ως αυτός ο άνθρωπος που θα πάει να διαβάσει το χάρτη, το αστρολογικό ή το. Τώρα μιλάς εσύ για την φιλοσοφία μας. Ναι, υπάρχει. Είναι αυτή που σου είπα προηγουμένως. Υπάρχει όμως κάποιος άνθρωπος που πραγματικά είναι αστρολόγος. Είναι πολύ λίγοι αυτοί οι αστρολόγοι που ξέρουν την εσωτερική αστρολογία, δηλαδή το θεωρητικό υπόβαθρο. Το γιατί είναι έτσι ο χαρακτήρας μου όταν γεννιέμαι. Αν ρωτήσετε αστρολόγο, οι πιο πολλοί λένε δεν ξέρουμε, αλλά έτσι είναι. Όχι, ξέρουμε.
Ξέρω, επειδή η ψυχή μας ξεκινάει από τα άστρα και κατεβαίνει την κλίμακα των σφαιρών των πλανητών και παίρνει στοιχεία κτλ. Αυτή είναι η εξήγηση. Υπάρχει μια χαρά εξήγηση. Αλλά είναι θεολογική και έρχεται μάλιστα σε αντίθεση και με την επικρατούσα θρησκεία πολλές φορές του χριστιανισμού. Οπότε δεν τον παίρνει τον αστρολόγο να βγει και να πει ναι, πιστεύω σε μια θρησκεία στην ουσία, ενώ ταυτόχρονα είμαι και χριστιανός. Αυτό είναι μια αντίφαση και αυτό λίγο αποκρύπτεται. Το εσωτερικό μέρος, η φιλοσοφία. Πώς? Θα χάναν πελατεία, το λέγαμε. Θα χάναν πολύ πελατεία. Και η μισή δεν θα ήταν, όχι η μισή, το 90% δεν θα ήταν αυτό ακριβώς που περιγράφεις αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ θεωρητικά τα πράγματα. Ναι. Άλλο. Ερώτηση, συζήτηση, οτιδήποτε. Ωραία. Πόσοι από εδώ πιστεύουν στην αστρολογία? Εγώ. Εξακολουθείς, Θες να μας πεις που το βασίζει? Θες να μας πεις που το βασίζει? Ωραία. Αυτό, παιδιά, το δέχομαι πάρα πολύ, έτσι. Ο καθένας εννοείται πιστεύει σε ό,τι θέλει. Απλά να ξέρουμε ότι είναι πίστη, ότι δεν είναι επιστήμη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή, νομίζω ότι άμα δεν το είχαν πει, άμα δεν είχαν φτιάξει αυτές τις ποιότητες, τότε δεν ξέραμε για την αστρολογία και δεν θα υπήρχε αστρολογία. Ακριβώς. Όπως οι άλλες φυλές δεν υπάρχει. Γιατί όμως δεν θα υπήρχε και η επιστήμη που ασχολείται με τη φυσική? Γιατί αυτοί στην αρχή δεν κοιτάγανε τα άστρα. Ναι. Άρα δεν υπήρχε τίποτα. Εντάξει, τώρα είναι λίγο ακραίο αυτό που λες, αλλά έχει υποθεί ότι η αστρολογία είναι η αφελής μητέρα της αστρονομίας. Έχει υποθεί αυτό, διότι ακριβώς επειδή νόμιζαν ότι είναι θεοί, αναγκάστηκαν να τα παρατηρούν με τεράστια λεπτομέρεια. Και έτσι αναπτύχθηκε και η αστρονομία έμεσα. Άρα έκανε την πρώτη. Ναι, αλλά πάρα πολλές άλλες επιστήμες αναπτύχθηκαν χωρίς να χρειάζεται να πιστεύεις. Ωραία, έστω ότι η αστρονομία βασίστηκε σε ένα λανθασμένο σύστημα. Γιατί να πιστεύεις στο λανθασμένο αυτό το σύστημα πλέον και να μην περάσεις στο καινούργιο το αποδεδειγμένο? Εξέλιξη. Άρα, σήκωσε. Ο Αλέξανδρος. Ναι. Μια ερώτηση. Γιατί το ζώδιο μετριέται στον άνθρωπο την ημέρα που γεννιέται? Ναι. Όχι την ημέρα της σύλληψης. Όχι, παιδιά, είναι αυτό που λέει. Γιατί? Αυτό που λέει η βάση. Ο άνθρωπος να ξεβάρει από την ημέρα, όχι από την αυγενή. Έχει βάση αυτό που λέει. Γιατί στην αστρολογία είναι σημαντική η μέρα που γεννιόμαστε, και όχι η μέρα της σύλληψης? Σύμφωνα με τη χριστιανική θρησκεία, η ψυχή μπαίνει μέσα τη στιγμή της σύλληψης. Επομένως, πράγματι, ένας άλλος αστρολόγος μας έλεγε ότι το κοιτάω τη στιγμή της σύλληψης. Είναι εντελώς αυθαίρετο το γιατί παίρνουμε τη σύλληψη. Εντελώς αυθαίρετο, έχεις δίκιο. Ναι, Εγώ ήθελα να δώσω απάντηση. Επειδή και καλά μπορεί να είσαι στον πραγματικό κόσμο, να είμαστε στην δουλειά της μόνης. Μια χαρά πραγματικός κόσμος είναι η δουλειά της. Τα ίδια στοιχεία. Είχες ερώτηση? Όχι, την καλύψαμε. Άλλος? Ωραία, παιδιά.